Το πρόγραμμα που ακολουθεί είναι κατάλληλο για γενική παρακολούθηση. Βοηθήσετε και εμάς. Και είδαμε τον Άλεξ Γκρέι. Σιωπήστε σούλα. Κλειστό, κλειστό σε παρακαλώ, κλειστό. Και αν θέλει να φάεις χαβιάρι, αγάπη μου, να πάει να σε ταΐσει ο κύριος πρόεδρος χαβιάρι. Εντάξει μας. Δεν έχει καλύτερο πράγμα να κάνεις παρακολούθηση και να τρώεις χαλούμι, ελιά και ντομάτα. Η επάρατη νόσος χτύπησε και πάλι και αυτή τη φορά χτύπησε την πόρτα του δημοφιλού ηθοποιού Νίκου Απέργη. 7 χρόνια μετά το θάνατο της αγαπημένης του γυναίκας Μέρη Κιβέλου πήρε και αυτό στο δρόμο για το ταξίδι χωρίς γυρισμό. Έδωσε μεγάλη μάχη και σεμνός όπως πάντα στάθηκε παλικάρι μέχρι το τέλος, σηκώνοντας μόνος το σταυρό του. Αυτές τις πολύ τραγικές ώρες στο πλευρό του είχε το γιο του Αντώνη, το μοναδικό στήριγμά του. Ένιωθε πως θα βγει νικητής. Η μοίρα όμως έπαιξε άσχημο παιχνίδι για αυτόν με προορισμό το μεγάλο ταξίδι. Άλλωστε μια ζωή ήταν μαχητής και στο χώρο της υποκριτικής, αλλά και σε αυτόν της πολιτικής, αφού για χρόνια υπήρξε δυναμικός στέλεχος της τοπικής αυτοδιοίκησης. Ο Νίκος Απέργης γεννήθηκε το 1947 στην Αθήνα και όπως ο ίδιος δήλωνε πάντα με χιούμορ πέρασε δύσκολα παιδικά χρόνια, αλλά όχι και τόσο εξαιρετικά δύσκολα ώστε να μπορούν να γυριστούν ταινία του Ξανθόπουλου. Η μητέρα του ήταν φιλόλογος και λάτρης του θεάτρου και αυτή ήταν η αιτία που ακολούθησε το δρόμο της υποκριτικής, ενώ από παιδί συμμετείχε σε παραστάσεις παιδικού θεάτρου. Τελειώνοντας το σχολείο γράφτηκε στο Εθνικό Θέατρο, από όπου αποφοίτησε το 1969. Από τότε ασχολήθηκε επαγγελματικά με το θέατρο, το ραδιόφωνο, την τηλεόραση και τον κινηματογράφο, κυρίως ως ηθοποιός αλλά και με πολλές άλλες ιδιότητες. Ως συγγραφέας βραβεύτηκε για το θεατρικό έργο του Σφουγγαράδες, σκηνογράφος, βοηθός σκηνοθέτη και θεατρικός επιχειρηματίας. Διέπρεψε είτε παίζοντας πλάι σε μεγάλους καλλιτέχνες, είτε πρωταγωνιστώντας σε παραστάσεις και μεγάλες τηλεοπτικές σειρές, όπως Ο Άγνωστος Πόλεμος, Γειτονιά, Ιστορίες Αγάπης, Πανθέη και Λάμψη. Το 1974 ανταποκρίθηκε στο κάλεσμα των ανθρώπων της τέχνης και του τότε Προέδρου του κόμματος Κωνσταντίνου Καραμαλή και αφιερώθηκε στη Νέα Δημοκρατία. Διατέλεσε συνιδρυτής, γραμματέας και πρόεδρος της κομματικής οργάνωσης ηθοποιών. Υπήρξε μέλος της ομάδας κοινοβουλευτικού έργου πολιτισμού της Νέας Δημοκρατίας, εκλέχθηκε δημοτικός σύμβουλος επί 6 συνεχείς τετραετίες στο Δήμο Αθηναίων. Διατέλεσε αντιδήμαρχος και υπεύθυνος κατά περιόδους σε όλες σχεδόν τις δημοτικές δραστηριότητες. Το γεγονός που τον συγκλώνησε ήταν ο θάνατος της συζύγου του το 2005. Η Μέρη Κιβέλου ήταν σύντροφός του στην τέχνη και τη ζωή για 24 χρόνια και ο χαμός της τους τύχησε πάρα πολύ. Ήταν από τα πιο αγαπημένα ζευγάρια του καλλιτεχνικού χώρου και τον θάνατό της δεν μπόρεσε να τον ξεπεράσει ποτέ. Μπορεί ο Νίκος Απέργης να περνούσε τον δικό του Γολγοθά, αλλά σκεφτόταν και όλα όσα συμβαίνουν στη χώρα μας. Μάλιστα, στο τελευταίο του μήνυμα στο Facebook καλούσε για αλληλεγγύη όλους τους Έλληνες. Όλοι μαζί, όσο και όπως μπορούμε, να στηρίξουμε τους συνανθρώπους μας που έχουν ανάγκη τη βοήθειά μας. Σε δύσκολες εποχές φαίνονται οι μεγάλοι λαοί, είχε γράψει χαρακτηριστικά. Αγαπημένε μας Νίκο Απέργη, καλό σου ταξίδι. Μάλιστα, ξεκινήσαμε κάπως δυσάρεστα αυτή την εκπομπή, ωστόσο δεν μπορούσαμε να μην αναφερθούμε έστω και με αυτά τα λίγα λόγια σε αυτό το σπουδαίο καλλιτέχνη, σε αυτό το σπουδαίο άνθρωπο, τον Νίκο Απέργη, ο οποίος μετά από μία 7ετή μάχη με τον καρκίνο έχασε τη μάχη για να κρατηθεί στη ζωή. Μαζί μου είναι η Σόφη Χρυσάνθου σήμερα, συνάδελφος, η οποία επιμελήθηκε το ρεπορτάζ. Είναι μια μεγάλη απώλεια, Σόφη, και πέρασε και αυτός στο πάνθεο των αθανάτων. Ναι, είναι μια μάχη την οποία δίνει εδώ και αρκετό διάστημα. Έδινε εδώ και 7 χρόνια, ναι, έτσι. Φάνηκε μαχητής. Και ξεκίνησε το ταξίδι για να συναντήσει την αγαπημένη του σύζυγο, που όπως ακούσαμε
Του είχε στοιχήσει πολύ όταν έφυγε πριν από λίγα χρόνια. 7 χρόνια, ναι. Σήμερα, κυρίες και κύριοι, έχουμε να σας ενημερώσουμε για πολλά πράγματα, πολλά νέα. Έχουμε να κάνουμε ένα ταξίδι στα νέα από το καλλιτεχνικό χώρο. Είναι μαζί με η Σόφη Χρυσάνθου να μας τα πει. Φυσικά δεν έχει το νέο, γιατί χθες δεν είχε βάλει αντένα. Δείξαμε φυσικά επανάληψη. Σας άρεσε όμως ο Λευτέρης ο Πανταζής, έστω και στην επανάληψη. Αλλά αντιλαμβάνεστε, είχα βγάλει τον φρονιμίτη, μου έκανε εξαγωγή. Εντάξει, αντέδρασα κάπως περίεργα. Τα δόντια μου ήμουν έτσι και δεν μπορούσα να μιλήσω. Σήμερα όμως είμαστε μαζί για την υπόλοιπη εβδομάδα. Έχουμε λοιπόν πολλά νέα από το καλλιτεχνικό χώρο να μάθουμε. Στη συνέχεια θα έχουμε εδώ κοντά μας μία αγαπημένη, πολύ αγαπημένη ηθοποιό. Θα δούμε στη συνέχεια ποια θα είναι αυτή και θα έχω να τη ρωτήσω πολλά πράγματα, γιατί εδώ και πολύ καιρό την τρέχω από πίσω να έρθει στην εκπομπή, αλλά τα καταφέραμε. Όπως επίσης και η Αντωνία η Ζήνωνο στη συνέχεια έχει ετοιμάσει, έχει κάνει μια συλλογή από ό,τι της έκανε εντύπωση από μια περιδιάβαση στο διαδίκτυο. Έχουμε επίσης να σας ενημερώσουμε και εκτενώς για το τι θα δείτε απόψε στο Ράδιο Αρβίλα. Γιατί απόψε στο Ράδιο Αρβίλα, όσο και αν δεν μπορείτε να το πιστέψετε, θα δείτε ένα βίντεο που αφορά Μάριο Αβραμίδη. Το συνάδελφο, ναι. Το Μάριο τον Αβραμίδη. Ο Μάριος Αβραμίδης στον Ράδιο Αρβίλα. Θα τα δούμε όλα αυτά στη συνέχεια. Να ξεκινήσουμε όμως τώρα με τη Σόφη. Τι έχουμε νέο για σήμερα? Έχουμε... Να ξεκινήσουμε έτσι με τον Αντώνη Ρέμο, ο οποίος δίνει αποκλειστική συνέντευξη μετά από μεγάλο χρονικό διάστημα. Δίνει συνεντεύξεις ο Αντώνης Ρέμος. Και όμως έχει δώσει συνέντευξη. Τηλεοπτικές. Ναι, και έχει μιλήσει για τη σχέση του, για το ενδεχόμενο να ανέβει τα σκαλιά της Εκκλησίας. Έχει μιλήσει... Αυτή τη φορά θα τα ανέβει? Θα ακούσουμε στο βίντεο. Ναι. Όχι, δεν έχουμε το βίντεο. Θα τα πούμε έτσι, γιατί έχουμε πολλά θέματα. Ανεβαίνει τελικά τα σκαλιά της Εκκλησίας ή όχι? Αφήνει ανοιχτό το ενδεχόμενο και λέει ότι η Ιβόνη είναι ένας άνθρωπος ο οποίος του εμπνέει εμπιστοσύνη, μοιράζεται μαζί της πράγματα. Πού μίλησε ο Αντώνης Ρέμος, στο Μακεδονία TV? Ναι, στη Θεσσαλονίκη, στα Κορίτσια για Σπίτι. Μίλησε και για την οικονομική κρίση που περνάνε στην Ελλάδα. Είπε ότι όλοι πρέπει να δίνουν τη δική τους μάχη, ναι, το δικό τους αγώνα, να ανταπεξέλθουν και να κρατηθούν ακόμα γερά. Και όσοι βρίσκονται στα φώτα της δημοσιότητας, που δεν, και λέει ότι πάντα μπορούσε να ζει με τα λίγα. Ποτέ δεν έκανε περίπτωση έξοδα για να αναγκαστεί να κάνει τώρα. Και επίσης... Αυτό είναι πολύ θετικό μήνυμα που ακούμε από κάποιον πολύ διάσημο, γιατί αν κρίνουμε από τους διασύμους του εξωτερικού και το πώς σπαταλάνε τα χρήματά τους, και ξαφνικά ακούς, ξέρω εγώ, η Whitney Houston τόχευσε, ο άλλος πτώχευσε, ο άλλος τάχασε. Λες, όλα αυτά τα εκατομμύρια πού πήγανε? Ναι, αλλά ο Αντώνης ο Ρέμος δεν μας έχει συνηθίσει σε σπατάλες, δεν έχουμε ακούσει κάτι που να δείχνει ότι ήταν άνθρωπος ο οποίος ήθελε πολυτέλειες. Επίσης δήλωσε πως όταν χωρίζει συνεχίζει να τραγουδάει, γιατί τα τραγούδια δεν πρέπει να περνάνε πάντα πάνω του. Δηλαδή είναι και ο κόσμος που τον βλέπει. Τι εννοεί όταν χωρίζει? Εννοείς δεν κλείνεται στο σπίτι? Όχι, και σταματά όχι. Να δουλεύει? Παίρνει θετική ενέργεια από τον κόσμο, ναι, και συνεχίζει να τραγουδάει και να... Μάλιστα. Πάμε παρακάτω. Τι άλλο έχουμε? Έχουμε... Αλέξανδρέ μου. Μάλιστα. Για να δούμε το σχετικό πλάνο. Ωραία. Η κυρία Κατερίνα Καγκάκη. Πώς απασχολεί τα φώτα, τα μίντια, η κυρία Καγκάκη? Η κυρία Καγκάκη αποκαλύπτει τις εξελίξεις για τον Αντένα Ελλάδος. Μάλιστα. Η οποία μίλησε σε ραδιοφωνική συνέντευξη και αποκάλυψε ότι η Ευγενία Μανολίδου θα βρίσκεται κοντά στην καρέκλα του κριτή για το Ελλάδα Έχει Ταλέντο. Μάλιστα, τελικά. Ναι, είναι πολύ κοντά στο να πάρει τη θέση για ακόμη μια φορά. Κοντά. Είναι πολύ κοντά. Δεν έπεσαν υπογραφές. Όχι, δεν επιβεβαιώνει κάτι στα σίγουρα, αλλά λέει ότι είναι πολύ κοντά. Και επίσης βάζει σε μαύρη λίστα την Νάντια Μπουλέ και τον Τρίφωνα Σαμαρά. Γιατί? Τους βάζει σε μαύρη λίστα. Πώς δηλαδή? Χωρίς να σχολιάζει κάτι περαιτέρω, λέει ότι στη μαύρη λίστα βάζω Νάντια Μπουλέ και Τρίφωνα Σαμαρά.
Μάλιστα. Επίσης, για το Ελλάδα έχεις ταλέντο έχουν γίνει συζητήσεις, δηλώνει, με τον Βαγγέλη Περί. Οπότε... Τον οποίον προλαμβάνουμε στο πλευρό του Θέμου του Αναστασιάδη. Ναι, και τον είχαμε και προηγουμένως στο Ελλάδα έχεις ταλέντο. Και επίσης αναφέρθηκε και το όνομα του Ηλία Ψινάκη, αν θα βρίσκεται στο show. Λείπει ο Μάρτης από τη Σαρακοστή, θα έλεγε κάποιος. Που τελικά θα λείπει. Α, ναι. Επιβεβαιώνει. Ναι, ότι τελικά η απάντηση ήταν αρνητική. Και επιβεβαιώνει φήμες για συζητήσεις με τον Γιώργο Θεφάνος. Μάλιστα. Φυσικά, μας έχουν συνηθίσει σε πολλές ανατροπές. Πολλά συζητιούνται, πολλά λέγονται. Θα περιμένουμε να δούμε. Πάμε τώρα και στην αγαπημένη Κατερίνα Παπουτσάκη, η οποία... Σόφη. Η οποία, σύμφωνα με δήλωση που έχει κάνει ο Χρήστος Φερεντίνος στο πρωινό μου, στο πρωινό του Αντένα. Χώρισε πάλι. Ναι. Χώρισε. Να σου πω κάτι. Γιατί κάθε φορά που... Εντάξει, δεν μιλάμε τώρα για μακροχρόνιες σχέσεις. Κάποιος έχει μια σχέση 5 χρόνια, 10 χρόνια. Τους έχει συνηθίσει ο κόσμος, είναι και διαδιάσιμοι, ο ένας τουλάχιστον. Και ναι, ξαφνικά χωρίζουν, για παράδειγμα παπαρίζουν. Ναι, χώρισε, ήταν είδηση. Για έναν άνθρωπο ο οποίος έχει κάποιες σχέσεις στη ζωή του και δεν δηλώνει ότι ναι, δεν βγαίνει στα περιοδικά να πει ναι, είμαι ερωτευμένη και έχω σχέση και πάω να παντρευτώ. Και όλοι ασχολούνται, ναι, χώρισε Παπουτσάκη, ερωτεύτηκε Παπουτσάκη. Χώρισε Παπουτσάκη, ερωτεύτηκε Παπουτσάκη. Συνεχώς γίνεται αυτό το πράγμα. Αφήστε τη γυναίκα να ησυχάσει, να την αφήσουμε και εμείς πάμε παρακάτω. Τι γίνεται με το Λάκη το Καβαλά? Ο Λάκης ο Μπλέξανε Καβαλάς, οικογενειακώς, ναι. Από ό,τι διαβάζω. Από ό,τι έχουμε διαβάσει, η αδελφή του παραδόθηκε στις ιδιοκτικές αρχές για τεράστιες οφειλές προς το ελληνικό δημόσιο, καθώς την ίδια στιγμή ο Λάκης ζητούσε να βγει από τη φυλακή. Και μιλάμε για μεγάλο ποσό, για μία απόδοση ΦΠΑ γύρω στα 7,5 εκατομμύρια ευρώ. Οπότε τώρα κατηγορούνται και οι δύο για οφειλές προς το δημόσιο. Πάμε παρακάτω να δούμε και αυτή η φωτογραφία που έχει κυκλοφορήσει από το πρωί στο διαδίκτυο και συγκεκριμένα στο Facebook. Είναι ο Χάρης ο Κολός. Ναι, μάλιστα. Είναι φωτογραφία από τη σειρά «Τι αγάπης», έτσι Σόφη? Ναι. Και κυκλοφόρησε, βλέπω ένα τίτλο, «Ο Χάρης ο Κολός πυροβολεί τον κάμεραμα». Τελικά ήταν ένα απόσπασμα από τα γυρίσματα της σειράς, από το επεισόδιο το οποίο προβλήθηκε χθες και ήταν πραγματικά συγκλονιστικό. Και πρέπει να πούμε ότι, γιατί βρίσκεται σε αναδιαμόρφωση και ανανέωση, σε φάση ανανέωσης στο σελίδα του Αντένα. Όσοι θέλετε να παρακολουθήσετε το επεισόδιο που δεν το παρακολουθήσατε χθες, μπορείτε να το παρακολουθήσετε στο YouTube μέχρι να επιστρέψει δυναμικά και ανανεωμένη η ιστοσελίδα του Αντένα, όπου μπορούμε να παρακολουθούμε τα πάντα και τις αγαπημένες μας σειρές. Ώστε ο Χάρη, ξέρεις, και έγραφε κιόλας από ό,τι διάβασα ότι ήταν η τελευταία προσπάθεια του κάμεραμαν να πείσει τον Χάρη, Χάρη, σε παρακαλώ μην με πυροβολήσεις. Μάλιστα. Και πάμε λίγο και εκτός συνόρων, πολύ εκτός συνόρων τώρα. Το αγαπημένο ζευγάρι Μπραντζελίνα. Πάμε να δούμε πόσο απασχολούν αυτή τη φορά, τι έγινε. Οι οποίοι περιμένουν και πάλι δίδυμα. Νηπιαγωγείο θα είναι. Περιμένουν και πάλι δίδυμα και τα παιδιά τους θα γίνουν 8. 8 παιδιά. Και διάβασα προχθές ότι ενώ δεν ήθελαν να παντρευτούν, επειδή κάποια από τα παιδιά τους και τα μεγαλύτερα θέλουν να έχουν τους γονείς τους παντρεμένους, το σκέφτονται. Για τον Απρίλιο, να ανέβουν τον Απρίλιο. Σκεφτείτε τι θα γίνει όταν στη γαμήλια τελετή της Αντζελίνα Ζολί και του Μπραντ Πιτ. Που μάλιστα διάβαζα ότι πρόκειται μάλιστα να ακολουθήσουν τελετές που έχουν σχέση με τον τόπο καταγωγής των παιδιών που έχουν υιοθετήσει. Ακριβώς. Αυτό θα το κάνει πολύ special. Μάλιστα. Σόφη μου, θέλω να σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Αυτά είχαμε. Σε λίγο μαζί μας, κυρίες και κύριοι, η αγαπημένη μας Γεωργία Κωνσταντίνου, για να τα πούμε εδώ. Δεν έχεις κουτσομπολιό για τη Γεωργία, Όχι. Όχι. Γεωργία μου, έλα να μας τα πεις εσύ, μανά μου. Θέλεις μεσάζοντες. Επιστρέφουμε σε λίγο, μείνετε μαζί μας.
μας βοηθήσετε και εμάς. Και είδαμε τον Άλεξ Γκρέι. Σιωπήστε, Σούλα. Κλειστό, σε παρακαλώ, κλειστό. Και αν θέλει να φάεις χαβιάρι, αγάπη μου, να πάει να σε ταΐσει ο κύριος πρόεδρος χαβιάρι. Εντάξει μας. Ενώ έχει καλύτερο πράγμα να κάνεις παρακολούθηση και να τρώεις χαλούμι, ελιά και ντομάτα. Γιατί να χρησιμοποιείτε τόσα πολλά προϊόντα για την καθαριότητα του σπιτιού σας, όταν με μία χλωρίνη Kleenex έχετε καθαριότητα και απολύμανση μαζί? Γιατί με την Kleenex και καθαρίζετε και απολυμμένετε το μπάνιο, το πάτωμα και όλες τις επιφάνειες σε ολόκληρο το σπίτι. Χλωρίνη Kleenex. Καθαρίζει, λευκαίνει και απολυμμένη. Χλωρίνη Kleenex. Με την εγγύηση Domestos. Τετραπλή φρεσκάδα στην τουαλέτα με μία κίνηση. Νέο Bref Power Active. Με 4 ενεργές πέτρες. Δράση κατά των αλάτων, καθαριστικός αφρός, προστασία από το πουρί και άρωμα που διαρκεί. Για τέλεια καθαριότητα. Νέο Bref Power Active. Το συμβόλαιό σας με τις καλύτερες χρεώσεις και δωρεάν κινητό. Αυτά μόνο? Όχι βέβαια. Καλώς ήρθατε στο Spin and Win, το παιχνίδι που χαρίζει πλούσια δώρα. Ξεκόλα από το παλιό σου δίκτυο, μετάφερε τον αριθμό σου στην MTN και κέρδισε ακόμη περισσότερα παίζοντας Spin and Win. Spin and Win! Όσοι γυρίζουν, κερδίζουν! Ζητάτε πάντα περισσότερα. Με γεια! Όλοι υπόσχονται μια βαφή που φροντίζει τα μαλλιά. Αλλά εγώ πιστεύω μόνο αυτό που βλέπω. Η παγκόσμια καινοτομία από το Schwarzkopf. Silk & Color κρέμα βαφή με θρεπτικά έλαια ήδη μέσα στον ενεργοποιητή για αισθητά ενυδατωμένα μαλλιά. Επιτέλους μια βαφή που κρατάει την υπόσχεσή της. Νέο Silk & Color. Schwarzkopf. Επαγγελματική περιποίηση στα μαλλιά. Για σένα. Ευλόγησον. Στη διά σου. Στη δική σου. Έκοψα τα. Γιατί? Είναι τα γιατί. 30 χρονών κορούτα να κυκλοφορώ με κοτσίδες, αντροπή. Είμαστε μεγάλοι ανθρώποι. Να μιλάς για σένα. Και είμαστε μωρά. Τώρα μιλάς για μένα. Μανά, πόσο χρόνο είσαι, ξέρεις? Εσύ ξέρεις? Ναι, 43. Ω, είμαι πιο μητσιά σου. Τότε θέλεις να γίνεις γυναίκα μου? Σάντα Γιολάντα. 5 στις 7:30 το βράδυ. Τη μετάδοση της σειράς σας προσφέρουν τα έπιπλα Ανδρεώτη. Σχεδιασμός, ποιότητα, υπεροχή. Χειμερινές εκπτώσεις Ανδρεώτη μέχρι και 50%. Έπιπλα Ανδρεώτη. Σχεδιασμός, ποιότητα, υπεροχή. Τι θα έκανες αν ο πεθερός σου σκάλιζε το παρελθόν σου? Σταμάτη! Και αυτό που σου έλεγα πριν, Γιάννης, πώς είπες το επίθετο? Του, γιατί, πότε γεννήθηκες? Σε πάρω Δευτέρα να μου πεις, εντάξει? Εντάξει, να μένει τώρα. Ας έχω εγώ τις άκρες μου υπηρεσίες. Οικογένεια της Συμφοράς. Έρχεται 22 Φεβρουαρίου στις 10 και 10 το βράδυ στον Αντένα. Σήμερα είναι μια πάρα πολύ ξεχωριστή ημέρα, γι' αυτό σκέφτηκα να μαγειρέψουμε κάτι πάρα πολύ light για κάτι που δεν είναι καθόλου μα καθόλου light, για τον έρωτα. Μάλιστα, το μενού του έρωτα, η διατροφή του έρωτα με τη αγαπημένη διατροφολόγο των Star, Μαρία Βουτσινά, που θα είναι σε λίγο και εδώ κοντά μας. Και στο στούτιο τώρα όμως η αγαπημένη Γεωργία Κωνσταντίνου. Ακούεις, διατροφή του έρωτα? Ακούω. Οι 80% της Κύπρου οι παντρεμένες που είναι άνω των 30 ετών παντρεμένες να το ακούσουν, να κάνουν τα φαγιά του έρωτα. Θα δούμε μια αναμέρευση. Α, Παναγία. Κοίταξε, εμείς σήμερα θα τις προτείνουμε. Σωστό. 4 ωραία πιάτα, ορεχτικά, σαλατικά, κυρίως πιάτα, διάφορα. Πού ξέρεις, αν το δοκιμάσουν 10,
Μπορεί οι 5 να έχουν επιτυχία. Και οι 9. Εσύ δεν ήξερες ποια φαγιά είναι τα. Άμα μπει ο άλλος σπίτι και λαλεί της να μου μαϊρέψεις ρά. Να μου να του πει. Κάμα σου πατάτος στιάνεται και να φάει του ερώτα. Και να φάει. Είσαι Λεμεσανή. Και χθες είχες και τα γενέθλιά σου, χρόνια πολλά. Ευχαριστώ. Έκλεισα 50. Λες το έτσι, ναι. Ναι. Εν είχες ποτέ πρόβλημα με την ηλικία σου? Καθόλου. Αλήθεια αν έχω. Δεν λέω το για να πω αν έχω. Ποτέ μαν είχα. Και πάντα που μωρώ να πόρουν κάποιες γιατί να. Δεν ρωτούμε τη γυναίκα πόσο χρόνο είναι. Για ποιο λόγο λίγο. Ναι. Είμαι το 62. Είτε πω 72, είτε 82. Εγώ είμαι το 62. Πόσο γιόρτασες τα γενέθλιά σου? Να σου πω την αλήθεια, δεν έκανα κάτι ιδιαίτερο. Την Κυριακή εγώ είδα σε να κρατάς μπαλόνια. Ναι, την Κυριακή τη νύχτα. Με κάτι. Έναν 50 έτσι. Δευτέρα είχα κάτι άλλες υποχρεώσεις που έπρεπε να είμαι κάπου αλλού. Όχι γύρισμα, κάπου αλλού. Αλλά την Κυριακή τη νύχτα οι φίλες μου, επειδή με αγαπούν, κάμα μου το. Ήταν surprise ναι. ή ήταν. Όχι, δεν ήταν surprise. Ποιος μπορεί να σου γελάσει, μάνα. Για πες μου, τα τελευταία χρόνια. Τώρα από πού. Ποια ήταν η πρώτη σου πρώτη τηλεοπτική συμμετοχή? Στο Βουράτε Γειτόνι, με τον Γιώργο Τσάκα. Με τον Γιώργο το Τσάκα. Ήταν η πρώτη και από εκεί ακολούθησαν κι άλλες. Θα τις δούμε και στη συνέχεια στο βίντεο που έχουμε ετοιμάσει. Εγώ πια μια φορά χωρίς να ξέρω τι να πάω. Πώς σε προέκυψε η φορά? Να σου πω, ενώ το έχω πει πολλές φορές, να το πω. Γιατί εγώ έβλεπα το Βουράτε Γειτόνι. Εγώ μπήκα στο 3ο χρόνο του Βουράτε Γειτόνι. Στα 2 πρώτα χρόνια έβλεπα το. Αλλά έβλεπα το με λύπη. Λυπούμουν που το έβλεπα. Γιατί? Ήθελα να είμαι. Αλλά λέω πού να πάω. Πολλά θέλουμε. Μπορεί να θέλω σε έναν αεροπλάνο, σήμερα να το έχω. Μέχρι που οι φίλες μου, γιατί λέω το τούτον, εσπρώξαμε πήγαινε πάρτου η συγγραφέα να δει. Γιατί εγώ που χρόνια πριν, είπαμε είμαι 50, ναι. Μπορεί που τα 17-16 έχω βιντεοκασέτες σπίτι που κάμναμε οι φίλοι, η παρέα. Ερασιτεχνικά είναι πάντα. Με μια καμερούα μικρή. Όταν πήρα εγώ, τελικά πήρα την απόφαση να πήγα στο γύρισμα, είδα τη Δέσποινα την Κολοκοτρώνη, ήταν τότε στο Βουράτε Γειτόνι. Και λέω, δώστε τα του υπεύθυνου που πρέπει να τα δει. Έφυγα, άφησα τα και έφυγα. Και μετά που μέρες, πολλές μέρες, δεν είχα τηλεφώνημα. Ξαναπαίρνω, Δέσποινα, τι έγινε με αυτά που σου φέρα? Λέει εντάξει, τέλος πάντων. Εδώ είσαι η μέρα και πιάσε με τηλέφωνο ο Τσάκας. Και λέει μου έλα. Και πήρε με μια φορά. Εγώ, και είναι μια φορά, για μένα ήταν να πάω μια φορά. Απλές. Και ξέρα ότι να ξαναπάω. Και να ξαναπάω και να ξαναπάω. Και τώρα μετά από τόσα χρόνια πάλι με τον Γιώργο τον Τσάκα. Ναι. Στο Λίκε Λίκε. Ναι. Και ευχαριστώ τον. Όχι μόνο τηλεοπτικά. Ευχαριστώ τον και που είμαι μόνη μου. Γιατί το να σου προσφέρει ο άλλος τη χαρά. Μεγάλο δώρο. Δεν ξέρω αν μπορεί να το καταλάβεις. Μπορεί να μου αγόρασε κάποιος αυτοκίνητο. 10.000 ευρώ. Τούτον είναι. Ούτε με εκατομμύρια το μετράς. Είναι δώρο. Καταλάβες. Ξέρεις, και ο Τζορτζ Κλούνι στα 40-45 του έπιασε ρόλους. Ναι. Άργησε. Αλλά καλή αργά παρά ποτέ. Πειράζει, ο Θεός ξέρει. Μπορεί κάποια άτομα που σε νεαρή ηλικία και να δουν τον μπράβο και τη δόξα να ξυπαστούν που λέμε και να ψηλώσουν και να γίνουν ψώνια. Κάποιοι όχι, είναι όλοι άνθρωποι που να μην το κάνουμε ένα αρνητικό. Είναι θέμα χαρακτήρα. Διάβαζα στο Facebook σου ότι δεν μπορείς να διανοηθείς ότι υπάρχουν άνθρωποι που δεν αγαπούν τα ζώα. Είσαι πολύ κοντά και έχεις πόσα κατοικίδια? Έχω 5 μέσα στο σπίτι. Γατάκια? Ναι, γατάκια. Αλλά τι γατάκια. Είναι πιο καθαρά από εμάς. Γατάκια. Φαντάζομαι ότι όπως τα μωρά σου. Ναι. Παίρνω τα καλυστία. Είδαμε και εκείνες τις φωτογραφίες. Αγαπώ τα πολλά. Ήσουν πάντα έτσι? Ναι. Μεγαλώνοντας ήρθες πιο κοντά? Όχι, ο παπάς μου ήταν φιλόζωος ειδικά με γάτους. Και εγώ θυμούμαι τον εαυτό μου που γνώρισα τον κόσμο που μωρών ότι το σπίτι μου τούτο με τα γατάκια μας. Μεγάλωσα με το πράγμα. Μόνο με τα γατάκια ή είσαι γενικότερα φιλόζωη? Οτιδήποτε ζώο δεν δέχομαι να το κάνει κακό κανένας. Γι' αυτό και δεν τρώω κυνήγι. Γιατί λυπούμε. Λυπούμε τα. Πάμε να δούμε το βίντεο που σου ετοιμάσαμε και να επιστρέψουμε.
Αυθεντική με ένα δυναμισμό που συνυπάρχει με την ευαισθησία της σε συγκεκριμένα ζητήματα. Η Γεωργία Κωνσταντίνου ήρθε στην τηλεόραση για να μείνει. Θα σου το πω στα ίσια, θέλω να σε δω, θέλω να... Αλλά σαλάμα, σοκλά, σουκλούσουλη. Είναι μία από τις πιο απολαυστικές φιγούρες της κυπριακής τηλεόρασης. Την βλέπουμε συνήθως σε κωμικούς ρόλους και αυτό μας φανερώνει και το χιούμορ και την αισιοδοξία της. Ήρθαμε να μας βοηθήσετε και εμάς. Και είδαμε τον Άλεξ Γκρέι. Σιωπήστε σούλα. Δεν να χάσουμε την ευκαιρία να είμαστε εμείς σε μια ταινία του Άλεξ Γκρέι. Να είμαστε εμείς ο μέγας χορηγός. Όχι Πάμπο, θα είμαστε ο μέγας χορηγός, έλειξε. Όχι μέγα να πάρουν που να είμαστε ο μέγας χορηγός. Η Γεωργία Κωνσταντίνου είναι σήμερα μαζί μας. Τα τελευταία χρόνια την είδαμε στον τηλεοπτικό φακό σε σειρές όπως Τα Χρυσόψαρα, Βουράτε γειτόνι, Μπάτσο αγάπη μου και τώρα την απολαμβάνουμε στη σειρά Λίκε Λίκε είσαι εδώ. Έχει καλύτερο πράγμα να κάνεις παρακολούθηση και να τρώεις χαλούμι, ελιά και ντομάτα. Άντε ανοίξω τάπλετ. Μπορεί να περάσουμε με το χαβιάρι. Κλειστό σε παρακαλώ, κλειστό. Και αν θέλει να φάεις χαβιάρι, αγάπη μου, να πάει να σε ταΐσει ο κύριος πρόεδρος χαβιάρι. Οι ρόλοι που επιλέγει να παίζει καθρεφτίζουν ίσως τον χαρακτήρα της. Το γεγονός ότι έχει μεγάλη αδυναμία στα ζώα δείχνει και την τρυφερή καρδιά της. Σαν χθες γεννήθηκε αφού γιόρτασε τα γενέθλιά της. Εμείς τώρα την απολαμβάνουμε στην επιτυχημένη σειρά Λίκε Λίκε είσαι εδώ στο ρόλο της Άντρης. Μάνα μου, γιαυρί μου, μάνα μου, ρί μου, είσαι η καλύτερη. Άντρη, είσαι η καλύτερη. Με μαντούκας, με τίποτε, έσω μου. Και λαδιά μου, η σκούι μου και άντρη να χορεύει. Σύρε και replay το 3-0. Πας στην ΑΕΛ και θέλω τίποτε άλλο. Μάλιστα. Και όλα τα χρόνια πριν από την τηλεόραση, πριν ανοίξει ο κόσμος της τηλεόρασης, πώς ήταν η Γεωργία? Εγώ είχα τη δουλειά μου, το πιο σταθερό μου πράγμα. Δεν μπορούσα να διανοηθώ να είμαι σπίτι, να μην έχω λεφτά, αλλά με ενδιαφέρει και περνώ. Ήθελα, εκείνα που ήθελα να τα έχω, άρα έπρεπε να δουλέψω. Άρα είχα τη δουλειά μου. Τη δική μου δουλειά. Μα λέω δική μου, δεν ήθελα ποτέ μου να είμαι υπαλλήλος για να μην με διατάσει κανένας. Δεν μπορείς. Όχι, δεν μπορώ. Δεν μπορώ. Δηλαδή, δεν μπορώ. Αχ. Δεν μπορώ, άστο, τσαμί. Τέλος πάντων. Και είχα τη δουλειά μου. Αλλά παράλληλα, το ελεύθερο χρόνο που ήταν κάθε μέρα, κάναμε κασέτες, βιντεοκασέτες. Δεν είχε τότε DVD. Ναι. Κάναμε σε ξαδέρφοι μου, σε φίλους μου. Και πάντα κωμικούς ρόλους. Ναι, αρέσκε μου πολλά. Δηλαδή, εκείνο τούτο που πήγαινε του Φόσκολου πολλά. Το έργο. Λάμψη, το καλημέρα ζωή. Ναι, Λάμψη. Κάναμε το επανάληψη. Και ήταν εκείνο το, ξέρεις, αρέσκε πολλά και το να καλαμαρίζεις. Εσύ είναι κυπριακό. Ναι, είναι τέλος είναι το καλαμαρίζω, αλλά κυπριακά δηλαδή. Πάρα πολλά εύκολο. Έκαμε το Αναστάζια στο Βουράτε γειτόνι. Εσύ τι ρόλο έπαιζες που τη Λάμψη της... Ναι, ήμουν η Βίρνα, ή άμα ξέχασα και πολλά χρόνια. Ναι, και ήταν γίνον το τέλος πάντων. Έκαναμε την πλάκα μας, αλλά από την άλλη θέλαμε να το γράφουμε σε κασέτα, ούτως ώστε μετά από ένα χρόνο να το βάλουμε και να γελούμε. Και να φύρνεστε να γελάμε. Ναι, για να γελούμε. Και βλέπεις μια τρομερή διαφορά στην ηλικία. Έχω κασέτες σπίτι που κάναμε τα σκέτς μας, ας πούμε, και τα θεατράκια μας και τα έτσι μας, που ήμουν μωρό βασικά. Ναι. Και στη ΣΕΚ έκανα το θέατρο, και στην ΠΕΟ, επίτηδες και στις σκιώδες συντεχνίες. Γιατί εγώ θέλω να ανήκω σε έναν κόμμα. Και πήγαινα, θυμούμαι, πρωτοχρονιά στην ΠΕΟ και τα φώτα ήμουν στη ΣΕΚ. Και κάναμε παραστάσεις. Πάντα αρασιτεχνικά. Ναι. Χαίρεσαι έτσι που τελικά έγινες και επαγγελματίας, δηλαδή το έκαμες και επάγγελμα. Βεβαίως, εν τούτο που σου είπα πιο πριν. Αν ο Τσάκα σε μένα έκανε μου δώρο έναν αυτοκίνητο, τον είπα 10.000 ευρώ. 50.000 ευρώ αυτοκίνητο. Εντάξει, ευχαριστώ. Τούτον εμπέραν των λεφτών.
Πάεις περπατάς στο μόλο ή είναι είσαι από εκείνες που πάει βόλτα στο μόλο? Όχι. Άμα κυκλοφοράς, φαντάζομαι στη Λεμεσό. Βεβαίως, ναι. Σταματούσες στον δρόμο? Ναι, ο κόσμος έχει τρομερή αγάπη. Σταματούσε να σου μιλήσουν, να σου δώσουν μόνο αγάπη. Δηλαδή, να σου πω κάτι. Εν τούτο που είπα πολλές φορές, θέλω να το ξαναπώ. Εγώ δεν έχω πτυχίο δραματικής σχολής, δεν σπούδασα. Αλλά έχω έναν τεράστιο πτυχίο, την αγάπη του κόσμου. Τούτο λέω το, και είδαμε μόνο. Λέω το πολλά συχνά. Αγαπάσει ο κόσμος. Και είναι πολλά καλός κριτής ο κόσμος. Αν δεν αξίζει να σου το πει με τον τρόπο του. Δεν θα σου κάνουν τίποτε. Δεν θα ασχοληθεί κανένας μαζί σου να περάσει απαρατήρητος. Ό,τι αρέσει του κόσμου λέει το. Πολλά αυθεντία. Φαντάζομαι παίρνεις και πολύ αγάπη και δύναμη από τις φίλες σου, έτσι. Ασφαλώς, ναι. Από τη Μάρο. Ποια Μάρο? Την εξαδερφή μου, ποια? Θεολόγου. Ναι, η Μάρο Θεολόγου. Hello. Σας ακούμε, κυρία Μάρο. Ακούτε, να χαμηλώσω την τηλεόραση εν τω μεταξύ? Ναι, χαμηλώστε την τηλεόραση γιατί να σας ακούμε διπλά και τριπλά. Λοιπόν, Κατερίνα μου, από πού να ξεκινήσω? Η Γεωργούλα την ξέρω εγώ. Ναι, η Γεωργούλα μου για τα γενέθλια σου. Ευχαριστώ, Μαρό μου. Λοιπόν, γνωριστήκαμε πριν 21 χρόνια. Αυτά που κάνει σήμερα στην τηλεόραση τα έκαμε πριν 21 χρόνια με κάμερα. Από πού να ξεκινήσω? Να σας πω, όταν έγινε ο σεισμός στην Τουρκία, να είναι Τούρκοι σαντημένοι μέσα στον Τουρκομαχαλάν της Λεμεσού. Στον Άγιο Αντώνη. Στον Άγιο Αντώνη. Να γυρίζει, να είναι ντυμένη Τούρκισσα. Να μιλά τουρκικά, να γυρέσκει την οικογένεια της. Τα μωρά της που ήταν κάτω από τα τσιμέτα. Και την ίδια στιγμή σύμπτωση να παίζει και καμπάνα του Αγίου Αντωνιού για τον Εσπερινό. Να σας πω, στην Ελλάδα να αντιθεί νύφη να κατεβεί από το ξενοδοχείο και να περπατά εκεί στον άγνωστο στρατιώτη και να είναι νύφη. Δεν μας άφησε ρούχα μέσα στο αρμάρι. Τις ζακέτες, τη τρικάτια. Κάθε μέρα είχαμε γυρίσματα. Να πηγαίνουμε στην Αίγυπτο, να μπαίνει στη δωμάτιο της μέσα στην καμπίνα της, δίθεν να τσακώνεται με τον άντρα της, να είναι και άντρας και γυναίκα, και ο κόσμος έξω να φοάται ότι γίνεται καυκάς μεγάλος. Ετάραξε τον κόσμο. Ετάραξε τον κόσμο. Η Γεωργούλα ήταν γεννημένη ηθοποιός, πραγματικά. Και το απολαμβάναμε στα σπίτια μας κάθε νύχτα, να πάρει τηλέφωνο, να κάνει φάρσες, τα πάντα. Και χαίρομαι που τη βλέπω και πάντα έπαιρνε με τηλέφωνο να ρωτήσει, είμαι καλή σε τον ρόλο? Τα τελευταία χαθήκαμε γιατί έγινε μεγάλη στάρ και της εύχομαι να το απολαμβάνει έτσι, Κατερίνα μου, όπως το απολαμβάνει. Ζήτω ειλικρινά. Ας μιλήσει η ίδια, να μην σας φάω το χρόνο σας. Της εύχομαι πάντα να έχει υγεία. Ευχαριστώ, Μάρο, ευχαριστώ. Λοιπόν, σας αφήνω, γεια σας. Χάρηκα. Γεια σας, κυρία Μάρο, ευχαριστούμε. Τη Μάρο έχει να τη δω 2-3 χρόνια. Αλλά ό,τι σας είπε, ναι, ζήσαμε το. Γιατί παλιά κάναμε αρκετή παρέα. Ξέρεις, θέλω έτσι να, πριν υποδεχθούμε στην παρέα μας και την, επειδή είπες η κυρία Μάρο ότι τώρα έγινες μια στάρ. Δεν έγινα. Και κάθε στάρ, αστιεύκομαι. Ναι. Σε σοβαρό μιλώ τώρα. Ναι. Αλλά είπες σε στάρ και επειδή κάθε στάρ θέλει και τη διατροφολόγων της. Βέβαια, ναι, να έχει το τούτο. Ναι. Έφερα σου τη δάμε. Ωραία. Για να σου πει για τα, πώς τα είπαμε, τα φαγιά του έρωτα. Ναι. Να ξέρεις να μαϊρεύκεις ή να προτείνεις. Καλό. Έχει φαγιά που ανεβάζουν τη λύπη, το λένε. Λίγο. Ξέρεις το? Όχι. Είδες. Θες να μάθεις ποια είναι? Νομίζω είναι τα χτινίδια. Εντάξει, εφέρετε να ματσεράσετε. Να φύγουμε με πόλη και έχει οικονομική κρίση. Έχει οικονομική κρίση. Και αφήσεις με λύπη, τότε σταματήσεις σε κανένας μπάτσος μες στον δρόμο. Να σου πω κάτι. Να είμαι ηθικός αυτούργος. Όχι, σωστό. Να σου πω κάτι. Θέλω εσείς χαιρετήματα πολλά από τον Γιώργο, τον ηχολήπτη μας. Τον Ποταμίτη. Ναι. Αγγελέ μου. Θέλω να σου το πω. Και θέλω να στείλω εγώ τα φιλιά μου, μια που με δάμε, γιατί το κανάλι του το κάνει το Λίκε Λίκε. Συμμετέχω με μεγάλη χαρά. Και ο Μάριος, ο Άδωνης, είναι πολλά πλάσματα που θέλω να. Έτσι να αφήσεις τώρα. Περίμενε. Να μείνω στα πόψε. Περίμενε. Όχι στα πόψε, Χριστί. Έχει ειδήσεις πόψε. Θες να μείνεις στις ειδήσεις? Έλα σου πω μια που ήρθα, έλα να τις ειδήσεις. Άτε, πέ μου τες. Τελειώνουμε. Επειδή για σένα κουτσομπολιό δεν είχαμε. Άντε. Άντε, πέ μου έναν κουτσομπολιό για σένα. Για μένα. Ναι. Απαναγιά μου. Καρότο
Όχι, θα πω, είναι που να πω. Κουτσομπολιό είπα. Καρότο, είναι τα σχέση με το καρότο με κουτσομπολιό. Δεν έχω τίποτε ρε. Πάμε στο βίντεο. Είμαι καλή. Είμαι καλή. Πάμε στο βίντεο. Η μέρα είναι μια πάρα πολύ ξεχωριστή ημέρα. Γι' αυτό σκέφτηκα να μαγειρέψουμε κάτι πάρα πολύ light για κάτι που δεν είναι καθόλου μα καθόλου light, για τον έρωτα. Μάλιστα. Έλα, η βρετετά. Ήταν να κάτσει μια μες στην άλλη λαλαλία. Ναι, κάνω δάχτυρη Λίλη. Όπως έκανα το χάρι. Κατάλαβες τι είπε? Δάχτυρη Λίλη. Δάχτυρη τι? Α, δάχτυρη τι, μάλιστα. Εγώ λέω το δάχτυρη Λίλη. Α, πολύ ωραία. Ωραία, Αλέξη. Είσαι απίθανη όμως, σε βλέπω. Μας φτιάχνεις το κέφι. Να είσαι καλά. Καλώς όρισες. Καλώς σας Τι βρήκα. κάνεις? Πάλι βρέχει. Φέρουν τις βροχές, λέει η Χριστίνα, όταν έρχομαι. Αλήθεια? Λες? Δεν είναι κακό. Λίγη βροχούλα, τουλάχιστον δεν έχουμε πρόβλημα με το νερό. Σας έφερα όμως και μία τούρτα που έχει όλοι πόσες θερμίδες, Κατερίνα, δες την. Θα τη στολίσουμε και με σαντιγί μετά. Είναι η συνέχεια του γεύματος και του Βαλεντίνου. Τρώγεται? Φυσικά τρώγεται. Φέρτε μας κανένα και κουτάλια να τσεράσουμε και τη γιοργούλα. Λοιπόν, έχει όλη τούρτα. Θα φάεις 200 θερμίδες. Γιατί? Μ' αρέσκουν τα γλυκά παιδιά. Α, ναι, αυτό είναι πάρα πολύ ελαφρύ. Ναι, με ζελέ, γιαούρτι και φράουλα. Δεν σ' αρέσουν τα φρούτα? Τα φρούτα ναι, εννοείται. Αυτό είναι όλη φράουλα μπορώ να φάω. Φράουλα, γιαούρτι και ζελέ. Τι τρώεις? Φαΐ. Έπρεπε να έχετε σουβλάκια και φταλιά. Κουπέπια του Πρόεδρου. Α, σε φταλιά. Πώς τα λέμε στα αγγλικά? Τα κουπέπια. Δεν ξέρω στα αγγλικά να τα λες. Τι είναι κουπέπια? Τα ντολμαδάκια, καλέ. Έλα να μιλάμε καλαμαρίστικα να καταλαβαίνει. Να μιλάμε καλαμαρίστικα να καταλαβαίνει. Το καλαμαρίστικο δεν είναι κακό. Εμείς έχουμε... Το καλαμαρού βγαίνει από τη λέξη καλαμάρι, που σημαίνει γραφιάς και σκεπτόμενος και διανοούμενος. Ρε, η γιαγιά μου εμένα από το Καστελόριζο. Η μάνα της μάνας μου. Άντε, καλαμάρισε να σ' ακούσει. Ναι. Αλλά να σου πω κάτι. Κοροϊδεύετε εδώ, αλλά δεν πειράζει. Εμείς σας αγαπάμε. Να σου πω κάτι. Εσείς έχετε ένα μείον. Μιλάτε μεν, αλλά εμείς μιλούμε δύο γλώσσες, και κυπριακά και ελληνικά. Διάλεκτος, κορί. Εν τη σχέση, εν έχει σχέση. Εσύ μιλάς και τουρκικά, μα θα ζάμε στον ένα. Αραβικά. Ναι, η κοπέλα που με έβαψε ρώτησε με αν είναι μηχάνημα που κάνει τη φωνή. Μιλάς αραβικά, είναι πολύ δύσκολο. Καθόλου. Όχι, για τη χοντρή. Νόμιζαν ότι βάλει το κάτι με το μηχάνημα. Μα εγκάμνει ο ηχολήπτης κάτι? Είναι εσύ που εγκάμνεις? Ναι, Κατερίνα μου, εγώ την κάμνω. Σε πιστεύω. Με πιστεύεις ούτε τώρα, Κατερίνα. Μη φουητσάρεις. Είναι έτσι που κάμνουν. Και στην προσωπική σου ζωή είσαι έτσι όπως σε βλέπουμε στη τηλεόραση όμως, έτσι? Τούτη είναι η προσωπική μου, αγάπη μου. Δεν έχω δυο ζωές. Μιαν έχω. Αλήθεια. Ναι. Μιαν έχω. Είτε το θέλω είτε όχι, μια. Τον δαχτυρίδι που σου είπα. Για πες το όμως όπως το πες. Δαχτυριλίλι. Είναι αραβικό. Γράφει ο Τσάκας δαχτυρίδι, αλλά εγώ εσύ να κάνεις του παραλλαγές. Δαχτυριλίλι, είναι μια ωραία λέξη. Θα μας προτείνεις λοιπόν το μενού του έρωτα σήμερα. Ναι, μαγειρέψαμε για τον έρωτα, το κάναμε κι αυτό. Έρχεται η μέρα του... Τώρα τι να πω, του Αγίου Βαλεντίνου λαλούν είναι καθολικός, αφού είναι καθολικός κοινός. Τι είναι του Αγίου Βαλεντίνου είναι μια γιορτή που επισήμως δεν την δέχεται η δική μας θρησκεία όμως. Είναι η γιορτή του έρωτα. Ναι, καθολικό και το δέντρο που στολίζουμε τα Χριστούγεννα. Καθολικό είναι και αυτό. Το ξέρετε όμως ότι είναι και η μέρα καρδιάς. Η μέρα? 14η Φεβρουαρίου. Ναι, η μέρα... Καρδιάς, αυτές που τη χρειαζόμαστε για να ζούμε, όχι για να αγαπάμε, για να ζούμε. Ναι, αλλά χωρίς να αγαπάμε δεν είναι ουσιαστική ζωή. Λες, γι' αυτό που έχεις φορέσει τα κόκκινά σου σήμερα. Θα μας πει εδώ οι καλλιτέχνες, που είναι πραγματικά καλλιτέχνες. Έτσι είναι. Να αγαπάς, η αγάπη, μάνα μου, σου πω κάτι, στην Κύπρο είναι συγχυσμένο λίγο το αγαπώ σημαίνει αγαπώ κάποιον και πέφτω και μαζί του. Ναι, είναι έτσι. Αγαπώ σημαίνει μπορεί να αγαπώ το σπίτι μου, μπορεί να αγαπώ να κάνω τον μπάνιο μου, πέφτω να έχω τους φίλους μου, αγαπώ τους. Αγαπώ το φαΐ μου. Αγαπώ, ό,τι κάνεις, αγαπάς για να το κάνεις. Ναι, χωρίς αγάπη, χωρίς την επίφαση και την επικάλυψη της αγάπης, νομίζω πως δεν είναι το νόημα, είναι άλλο νόημα, έτσι ψυχρό. Το να σε αγαπούν είναι το πρόβλημα.
Ναι, εμείς το προσελκύουμε κι αυτό. Εσένα αγαπάς όλος ο κόσμος, Γιώργουλα. Ναι, μάνα μου, τυχερός. Εσένα αγαπάει όλος ο κόσμος, είδες τυχερή είσαι. Ναι. Κοίτα, τώρα πήρες το αλλού, ενώ να υπάρχουν 5 ή παραπάνω πλάσματα, 2 ή παραπάνω, να σε αγαπούν. Και ένας, εκτός από τη μάνα σου, που έτσι κι αλλιώς αγαπάει, de facto. Ναι. Λοιπόν, ποια είναι καταρχάς τα πιο δημοφιλή τρόφιμα του έρωτα? Θα πούμε τα πιο δημοφιλή και ποια είναι αυτά που μειώνουν τη λίμπητο για να τα αποφύγουμε. Που τη μειώνουν, ναι. Αυτά που μειώνουν τη λίμπητο, να μην τα τρώμε. Λοιπόν, θα αρχίσουμε από το ελαιόλαδο. Στην Ελλάδα λέμε φάει λάδι και λαβράδι. Το ξέρεις αυτό που και μιλάς. Το έλεγαν οι μουσικοί τότε. Ναι, λοιπόν, βέβαια αυτό έχει μια βάση. Η βιταμίνη του έρωτα είναι η βιταμίνη Ε, που υπάρχει πάρα πλούσια πηγή της είναι το ελαιόλαδο, καταρχάς, και η ξηρή καρπή. Και το αβοκάντο, συγκεκριμένη ξηρή καρπή. Η βιταμίνη του έρωτα που θεωρείται και σαν αναπαραγωγική βιταμίνη, βέβαια, θα πρέπει κανείς να φάει απίστευτες ποσότητες βιταμίνης Ε για να μπορεί έτσι και δεν μπορεί να αφομοιωθεί από τον οργανισμό, ούτως ώστε η αναπαραγωγική ικανότητα να γίνει τέτοια που να μην θέλει άλλη θεραπεία. Έτσι, αυτά είναι παραξηγημένα από τον κόσμο. Ας μείνουμε αυτά λοιπόν, οι 10 επίσημες τροφές, επίσημα αναγνωρισμένες τροφές για τα αφροδισιακά τους αποτελέσματα και που ανεβάζουν τη λίμπητο, αρχίζω από τη λίμπητο. Πάρα πολύ ανεβαστική έτσι για τη λίμπητο είναι η βανίλια, γιατί με τη μυρωδιά της δημιουργεί ευεξία και σεξουαλική ευεξία από ό,τι λένε. Το φιλαράκι, η βανίλια που βάζουμε τη σκόνη έτσι στα γλυκά ή και στα φαγητά, η βανίλια λοιπόν. Το άλλο είναι και τα μπαχαρικά όπως βασιλικό, μάραθο, αρμπαρόριζα, όλα αυτά δημιουργούν έτσι σεξουαλική επιθυμία και εφορία. Το άλλο, η άλλη τροφή. Άρα οι ελεύθερες τσίρες που έχουν δεσμό να μην τρώνε πράγματα. Ότι να έχουμε πρόβλημα μετά. Γιατί οι ελεύθερες, μόνο οι παντρεμένες δηλαδή. Και μόνο έχω φίλο. Πες μου. Άμα μια κοπέλα μου πεις αυτό. Όταν δεν υπάρχει κάποιος δηλαδή να εκφράσει τη λύπητο, τι θα κάνουν, θα τα τρώνε και να χτυπούν το κεφάλι τους στον τοίχο. Λοιπόν, για αυτούς που θέλουν να την ανεβάσουν τη λύπητο, γιατί υπάρχει λόγος. Μάλιστα. Σε άλλους δεν υπάρχει λόγος γιατί είναι ήδη ανεβασμένη. Ή γιατί υπάρχει κάποιος να τα... Επίσης. Να εκφραστούν. Κασπόρτες. Είναι μου να κάνουμε. Λοιπόν, άλλη τροφή. Ελαιόλαδο. Ναι. Άλλη τροφή. Η σαμπάνια σε μικρή ποσότητα, έτσι, που διαστέλει τα αγκία, φεύγουν και αναστολές. Έχει οικονομική κρίση. Και το κόκκινο κρασί. Κανένας δεν έχει οικονομική κρίση στο μυαλό μας. Δεν θέλω να ακούω αρνητικά πράγματα από την εκπομπή τόσο ωραία. Μη μου ξαναπείς εμένα για οικονομική κρίση. Δεν υπάρχει οικονομική κρίση. Δεν υπάρχει οικονομική κρίση. Θα σου δώσω μισό. Εντάξει, θα τα βρούμε. Λοιπόν, το άλλο είναι τα στρίδια, έτσι, τα οποία έχουν ψευδάργυρο και όλα τα οστρακοειδή, ειδικά τα στρίδια, που λέγεται ότι ο Καζανόβα και ο Δον Ζουάν τρώγαν στρίδια μετά τις ερωτικές περιπτύξεις τους για να ενισχύσουν μετά, γιατί ερχόταν η επόμενη. Για να συνεχίσουν. Η επόμενη περίπτυξη. Να το πω τον Αντρών, τον φίλο μου. Είπαμε 4 τώρα. Επίσης είναι το καρπούζι. Γιατί? Το καρπούζι έχει ένα μινοξί που λέγεται κιτρουλίνη και με τα ένζημα του σώματος μετατρέπεται σε νιασίνη, που η νιασίνη έχει, για να μην ζαλίσουμε και τον κόσμο, έχει το αποτέλεσμα και την κατάληξη να ανεβάζει την λίμπητο και τη σεξουαλική επιθυμία. Μια χαρά. Λοιπόν, το άλλο είναι ο μπακαλιάρος και ο γάβρος, το ξέρετε. Μπακαλιάρος ένα, γάβρος και επίσης. Δηλαδή αν δεν είναι με τον Ολυμπιακό. Ναι, εκεί το πας εσύ. Για το ψάρι μιλάς. Και ο Ολυμπιακός επίσης, το κόκκινο χρώμα είναι αφροδισιακό. Και ο Ολυμπιακός, είμαι Ολυμπιακός, έτσι κι αλλιώς. Είσαι προκατηλημένη και το λες. Μάλιστα. Και αυτά είναι ελαιόλαδο, λοιπόν, είπαμε. Τα μπαχαρικά, όλα τα μπαχαρικά. Ο σκόρδος. Και το σκόρδο, και το σκόρδο, αλλά είναι λίγο αντιερωτικό στη μυρωδιά. Όμως το αποτέλεσμα πραγματικά έχει έτσι. Να η καυτερή πιπεριά επίσης. Ναι, και να του μανιάζει κάμαρη.
Οπότε μπορούμε να τρώμε καυτερή πιπεριά που ανεβάζει τη θερμοκρασία του σώματος. Καυτερή πιπεριά αυτή την πράσινη. Αγιοδιασταλτικά. Και η κόκκινη και η πράσινη. Οτιδήποτε καυτερό. Έτσι. Επίσης είναι και αυτά. Άρα οι επίσημες λοιπόν, επίσημα έτσι, παραδεκτές τροφές σαν για το ανέβασμα της ερωτικής επιθυμίας της λίμπητο και που θεωρούνται love food είναι αυτές που είπαμε. Ελαιόλαδο, καυτερά, μπαχάρια, το σέλινο επίσης, τρίδια και οστρακοειδή, ξηρή καρπή, αβοκάντο που περιέχουν τη βιταμίνη ε, κάποια φρούτα όπως το καρπούζι, αβοκάντο που ανήκει στα φρούτα αλλά δεν είναι ακριβώς φρούτο, επίσης η ξηρή καρπή μαζί με το μέλι, αυτό είναι γνωστό. Τέλειωσε, ξέρουμε το μενού τώρα. Και τελευταίο αφήνω κάτι πολύ αγαπημένο, τη σοκολάτα. Τη σοκολάτα η οποία σε μικρές ποσότητες διαγείρει. Διαγείρει σοκολάτα. Βέβαια. Τέλειωσε, μια σοκολάτα μας στο κομμωτίνο. Και το πανάκριβο μανιτάρι, αυτό το πανάκριβο είδος μανιταριού, η τρούφα, όχι τρούφα σοκολάτα, αυτό είναι και σοκολάτες. Η τρούφα. Επίσης όλοι αυτοί οι μεγάλοι των περασμένων αιώνων εραστές πάντα εμπλουτίζανε τα γεύματά τους με τρούφα μανιτάρι, η οποία έχει μέσα ένα συστατικό, το οποίο μανιτάρι έχει ένα συστατικό που διαγείρει τις γυναίκες κυρίως γιατί θυμίζει τον υδρότα των ανδρών. Θυμίζει? Τον υδρότα έχει ανδρογόνο, που ο ανδρογόνο υπάρχει στον υδρότα των ανδρών και ερεθίζει υποτίθεται εμάς τις γυναίκες. Άρα αυτό να το αποφεύγουμε. Όχι τον υδρότα που καλά ρε, τέλος να μας ερεθίσει. Δηλαδή να πάω εγώ ας πούμε κάπου στην τράπεζα. Και να φτιάχνει να κάνει έτσι να χτυκιώ. Εγώ είναι αρεθιστό και την ώρα ρε παιδιά. Το περίμενα αυτά. Δεν είναι η κατάλληλη συνομιλήτρια για το θέμα μας. Τους ξενέρωσε όλοι. Εντάξει, δεν μιλώ. Είναι η καταλληλότερη, γιατί ξέρεις ορισμένες φορές όταν κάνεις κάτι από αντίδραση. Ένα πορείας που λέω. Ξέρεις, εντάξει. να στέκεσαι στην τράπεζα. Λέγε μου. Ναι. Επειδή τώρα υπάρχουν γυναίκες που διαγείρονται με το. Εγώ είμαι διατροφολόγος. Δεν είμαι. Αλλά θα σου λύσω και αυτές, θα προσπαθήσω. Ναι, απλά θα το σχεδιάσω πάντα. Για ορεκτικό τι μας έφτιαξες για να πούμε το βίντεο, να τα βλέπουμε ένα. Είναι τυρί μαλακό light, ζυμωμένο με καρύδια, μπαχαρικά και λίγο σκόρδο ίσα ίσα. Ναι, τέλειο. Και λίγο μέλι από πάνω, σε σχήμα καρδιάς, γαρνιρισμένο με φράουλες και κρακεράκια ολικής αλέσεως. Μπορείτε να βάλετε ό,τι θέλετε εσείς. Και σαλάτα, γιατί θα τα δούμε μαζί. Σαλάτα, αβοκάντο, μαρούλι, όλα αυτά που είπαμε. Ρόδι επίσης. Το αβοκάντο, ελαιόλαδο. Έχω μια πορεία. Αβοκάντο. Αβοκάντο λαλούμε το στην Κύπρο. Το σωστό είναι αβοκάντο. Ναι, και επειδή τώρα είναι η κοπέλα να το λέμε αβοκάντο. Να φύγαμε το αβοκάντο. Να σου πω, είμαι στην εκμάθηση των Κυπριακών. Πώς το λένε στην Κύπρο, αβοκάτο? Όχι, μάνα μου. Να σε κάνουμε Κυπριακό, αβοκάτο. Τέτοια πράγματα. Αβοκάτο. Θα με κάνετε Κυπρέα, είπαμε. Σας αγαπάω, μα δεν παντρεύομαι. Πώς το λέει ο Παπακοσταντίνος το τραγούδι? Την Ελλάδα, αυτό εννοώ. Την Ελλάδα δεν μπορώ να την αποχωριστώ ποτέ. Η Κύπρος είναι η συνέχεια της Ελλάδας. Καλά κάνεις. Αλλά μ' αρέσει η γειτονιά μου, το σπίτι μου. Είμαι δεμένη συναισθηματικά με την κόρη μου, τη μαμά μου. Πολλά λογικό. Μπράβο σου. Θα μ' άρεσε πάρα πολύ η Κύπρος να μείνω, αλλά και στον παράδεισο να κοπιάστε, όποτε θέλετε. Δεν μπορώ να αφήσω τη γειτονιά μου. Εδώ είμαι τον περισσότερο καιρό. Μας έρχεσαι, βρε, μας έρχεσαι. Ναι, βέβαια. Πάμε να δούμε τι προτείνει. Μακάρι να ήταν όλοι σαν εσένα. Δεν μπορώ να αφήσω ούτε τη γειτονιά μου. Έχω το παιδί μου, τη μαμά μου. Μα και να έρθεις, εν τιμή μας να έρθεις. Γιατί είσαι μορφωμένος. Δεν έρχονται η μαμά μου και η κόρη μου, θέλουν. Πάμε να δούμε τι προτείνει η Μαρία Βουτσινά για ορεκτικό και σαλατικό στο μενού του έρωτα. Μετά αυτά. Μαγειρέψαμε για τον έρωτα. Δεν θα τα δούμε όλα μαγειρέψαμε light για κάτι πολύ βαρύ. Να δούμε το παραδέχεις ότι ο έρωτας είναι κάτι πολύ βαρύ. Το καταλάβαμε αργότερα και άγριο. Δεν είναι μελισσούλες και ρομαντικά πραγματάκια. Αν σε χτυπήσεις το κούτελο πέφτεις. Ο πρίγκιπας στο άλογο. Όχι, όχι. Μόλις το καταλάβαμε. Μόνο το άλογο στην Κύπρο. Όχι άλλο. Δεν και διασταύρωση αλόγου. Τα γαουρούθια. Δηλαδή, για πες, διασταύρωση αλόγου. Είπα να μην πω τη λέξη. Ξέρεις γιατί σου λέω? Γιατί στη συνέχεια της εκπομπής, αν προλάβουμε, θα προλάβουμε. Η συνάδελφος Αντωνία που έχει μαζέψει κάποιες παράξενες ειδήσεις, ήβρε γάρον που τραγουδά. Άτε. Τι βρήκε? Γάιδαρο που τραγουδάει. Να το δούμε. Ωραία. Μετά. Πάμε πρώτα να δούμε, μπλέξαμε τα μπουτια μας. Το μενού του έρωτα, τι προτείνει η Μαρία Βουτσινά σε ορεκτικό και σαλατικό. Και μετά θα δούμε το κυρίως πιάτο και το πιδόρπι, έτσι.
Γεια σας και πάλι. Πάνω από μια κουζίνα, στο τέλος θα μου μπει καμιά ιδέα και θα θέλω να γίνω σεφ. Όμως σήμερα είναι μια πάρα πολύ ξεχωριστή ημέρα. Γι' αυτό σκέφτηκα να μαγειρέψουμε κάτι πάρα πολύ light για κάτι που δεν είναι καθόλου μα καθόλου light, για τον έρωτα. Παλιά ακούγαμε έρωτα και μας παρέπεμπε η λέξη και η έννοια σε μελισσούλες, καλοκαιρινές παραλίες, ρομαντικά ηλιοβασιλέματα και φτερωτά αγγελούδια. Μεγαλώνοντας όμως, και το ξέρετε, το έχουμε ζήσει όλοι, ο έρωτας καταλάβαμε ότι δεν είναι όλα αυτά, αλλά κάτι πολύ πολύ πιο βαρύ, ίσως και λίγο άγριο. Γι' αυτό είπαμε σήμερα που είναι η μέρα του να του κάνουμε το τραπέζι με κάτι πάρα πολύ light και αφροδισιακό, έτσι όπως του ταιριάζει, και χορταστικό. Και έτσι λοιπόν κάντε το τραπέζι με ορεκτικό, σαλάτα, κυρίως γεύμα και επιδόρπιο, που όλα αυτά μαζί, χορταστικά, γευστικότατα, μας δίνουν μόνο 700 θερμίδες, όλα αυτά μαζί, που ένα αντίστοιχο τέτοιο δείπνο θα μας έδινε 2.500, με όλα αυτά θα μας έδινε 2.500 θερμίδες. Ας αρχίσουμε λοιπόν από το ορεκτικό. Για το ορεκτικό έχουμε τυρί σε σχήμα καρδιάς, μαλακό, οποιοδήποτε μαλακό, άσπρο, light τυρί. Το βάζουμε σε μια μικρή λεκανίτσα και το ανακατεύουμε. Και θέλω εδώ να προσθέσω, να σταματήσω και να προσθέσω ότι όλα τα υλικά που χρησιμοποιούμε είναι εξακριβωμένα και από τους ειδικούς διατροφολόγους αφροδισιακά και θα εξηγήσουμε αργότερα για το καθένα ξεχωριστά, όχι τώρα που μαγειρεύουμε, γιατί είναι. Παίρνουμε λοιπόν ένα οποιοδήποτε μαλακό τυρί, λευκό, light, όσο πιο light γίνεται, και το αναμειγνύουμε με μυρωδικά και λίγο σκόνη σκόρδου. Δεν θα φαίνεται στην αναπνοή μας, μην ανησυχείτε, θα μασίσουμε φύλλα από δυόσμου μετά. Ρίχνουμε λοιπόν μέσα στο τυράκι που έχουμε στη λεκανίτσα τα μυρωδικά, που στην Κύπρο και στην Ελλάδα υπάρχουν άφθονα. Τα ανακατεύουμε να γίνουν ένα μείγμα. Μπορεί να βάλουμε και λίγο light γάλα αν θέλουμε, αν και νομίζω πως όχι, γιατί αυτό μαλακώνει με το ανακάτεμα. Και φρυματίζουμε καρυδόψυχα, αφροδισιακότατο, νοστιμότατο και θρεπτικότατο. Τη ρίχνουμε και αυτήν μέσα, χοντροκομμένη θα έλεγα. Ανακατεύουμε. Είναι πάρα πολύ ωραίο, πιστέψτε με. Και αφού αυτό έχει ανακατευτεί καλά, σε μία φόρμα καρδιά για την ημέρα. Μπορεί πάντα να το κάνετε σε φόρμα καρδιά ή σε ό,τι φόρμα θέλετε. Βάζουμε το μείγμα. Το στρώνουμε, το καθαρίζουμε. Το βάζουμε λοιπόν το μείγμα, συγγνώμη, και το στολίζουμε. Μπορώ να τρώω και λίγο. Με καρύδια. Γύρω-γύρω. Μπορείτε να κάνετε ό,τι σχέδιο θέλετε. Έτσι σας το προτείνω εγώ. Μια φράουλα. Και το σερβίρουμε μαζί με κριτσίνια πολύσπορα, ολικής αλέσεως ή με ό,τι σε κριτσίνι θέλουμε, ή και με μαύρο πολύσπορο ψωμί. Εγώ προτιμώ να το σερβίρω έτσι, και αυτό είναι το πρώτο πιάτο. Είναι το ορεκτικό που μας δίνει στη μερίδα γύρω στις 90 θερμίδες. 50 θερμίδες στο κάθε κριτσίνι
από 30 ως 50 αναλόγως στα κριτσίνια και άλλες περίπου 50 θερμίδες, 40 με 50 θερμίδες η μερίδα, έτσι, το μισό, από αυτό 50 περίπου θερμίδες. Στο τέλος θα σας βγάλουμε θα βγουν σε κάρτες και θα δείτε ότι όλο το γεύμα και με το γλυκό δεν ξεπερνάει τις 700 θερμίδες. Αν βέβαια θέλουμε, για να το κάνουμε πιο μεσογειακό, πιο αφροδισιακό και πιο εξωτικό, μιας και η μέρα το καλεί, ρίχνουμε ελάχιστο μέλι, ελάχιστο. Δίνει μια άλλη γεύση και επειδή έχουμε βάλει και σκόρδο μέσα, μασάμε, είναι πάρα πολύ ωραίο για την αναπνοή μας, για τη γεύση μας, και 2 φιλαράκια βασιλικού, ίδιος μου, που φροντίζουμε να είναι φρέσκος και να στολίζει το ορεκτικό μας. Να συνεχίσουμε λοιπόν με τη σαλάτα μας, μια δροσερή, εξαιρετική σαλάτα τόσο από άποψη βιταμινών όσο από άποψη αφροδισιακή, ερωτική, love food. Έχει λοιπόν όλα αυτά τα συστατικά μέσα που και δεν μας παχαίνουν και μας κάνουν πάρα πολύ καλό στον οργανισμό, αλλά και μας ευνοούν εξαιρετικά για την μοναδική αυτή βραδιά του Αγίου Βαλεντίνου. Πάμε λοιπόν να δούμε τη σαλάτα. Ένα μπολ έχουμε κόψει μαρούλι κατσαρό, κινέζικο ή ό,τι μαρούλι θέλετε εσείς, και ρόκα. Εσείς μπορείτε να βάλετε και άλλα πράσινα λαχανικά. Προσθέτουμε 1 κουταλιά της σούπας ελαιόλαδο και 3 κουταλιές της σούπας βαλσάμικο. Η σαλάτα βγάζει 4 μερίδες. Και τα ανακατεύουμε. Προσθέτουμε ρόδι. Κάθε φορά που προσθέτουμε και ένα υλικό, καλό είναι να τα ανακατεύουμε. Αφήνουμε λίγο για το τέλος. Προσθέτουμε τα ντοματίνια, τα οποία τα έχουμε προηγουμένως πλύνει. Σταφίδες. Έχει καταπληκτική γεύση και φυσικά βόμβα βιταμίνη στο αβοκάντο. Διάσπαρτο στη σαλάτα μας. Κότα cheese. Μισό και σεδάκι περίπου ή και ένα ολόκληρο, 3/4, το οποίο το βάζουμε στο κέντρο. Καρύδια, τα οποία τα σπάμε μέσα στη σαλάτα και με το χέρι μας. Θα είναι έτσι η ψύχα κομμένη στα 2. Τα σπάμε με το χέρι μας. Εσείς αυτοσχεδιάστε, άλλωστε τη βραδιά του Βαλεντίνου μπορούμε να αυτοσχεδιάσουμε ακόμα και στη μαγειρική. Σπάμε λοιπόν τα καρύδια μας και το υπόλοιπο ρόδι, αντιοξυδοτικό, αφροδισιακό και πολύ ωφέλιμο, για να κοκκινίζει πιο πολύ η σαλάτα. Αν θέλετε το τυρί να βγει ροζ, μπορείτε να του βάλετε λίγο χυμό πατζάρι και έτσι βγαίνει ροζ το τυρί και πολύ πιο βιταμινούχο. Το καλή ημέρα. Η σαλάτα μας λοιπόν είναι έτοιμη. Εσείς αν θέλετε, εγώ πάντα βάζω και ένα κλαράκι δυόσμο στη σαλάτα και για ομορφιά, αλλά γιατί στο τέλος το μασάω και μου δίνει μια ευχάριστη αίσθηση στο στόμα. Αυτή λοιπόν είναι η σαλάτα μας, είναι καταπληκτική, εύγευστη, βιταμινική, βιταμινούχα, light και love food. Ανοίξε μας την όρεξή μας, Πραγματικά η σαλάτα είναι τέλεια τούτη. Φυσικά εγώ τώρα με τα δόντια με τσίδια λιμένα σαν να τζέσικα σε χειροβομβίδα, αφορόδι, έμεινα. Ναι, κοίταμε, εμείς όλοι τα περάσαμε αυτά. Και με τα δόντια. Τι άλλο μας έχεις ετοιμάσει? Λοιπόν, έχουμε ετοιμάσει το κυρίως πιάτο που είναι ψητός σολομός, γιατί και στο σολομό και στο μπακαλιάρο και στο γάβρο υπάρχουν βιταμίνες, μεταλλικά άλατα και ψευδάργυρος και ωμέγα 3, έτσι πολύ σημαντικό. Ο σολομός έχει ωμέγα 3. Βέβαια, αγαπημένο μου φάι. φάι. Ναι.
που είναι και αφροδισιακό, μαζί με λαχανικά ψητά και πουρέ γλυκοπατάτας. Ναι, πιπέρι. Είναι καταπληκτικό. Να σου πω, νομίζω να σου στείλω κάνει delivery για μέσα στο Λίκε. Στο Λίκε. Δηλαδή να σε αφήσουμε να αφήσεις τώρα χωρίς να φάεις. Όχι, δεν πειράζει, με κλαίεις. Έφα. Λοιπόν, θέλω να ανανεώσουμε το ραντεβού μας, εμείς οι δύο ξανά. Καλό. Και θέλω να γίνουν τα βίντεο σου. Αλήθεια. Ναι. Και έκανα τα και σε DVD για να καταλάβεις. Αλήθεια. Θέλεις? Καλό. Άρτε. Και την άλλη φορά θα σου έχω δαμέ φαγιά να φάεις. Να μην πεις ότι είσαι ναι, σπίτι των πλασμάτων και πιλέμε έναν καφέ δεν μας έκαψε. Εγώ λοιπόν ξέρεις τι μου αρέσει από την Κύπρο. Παχαίνει λίγο, αλλά είναι και υγιεινό και ωραίο. Η πίτα της Σατσί. Της Σάτσις. Την ταράζω. Παίρνω και στην Ελλάδα μαζί μου. Δεν έχετε? Όχι. Δεν έχω βρει εγώ εδώ πέρα και στα περίπτερα ακόμα. Σάτσι, παίρνω με χαλούμι και με μέλι. Κάνουμε λίγο σενάριο Λίκε τώρα. Θες το κυπριακό με το καλαμαρί. Η πραγματική όμως γίνεται σε ειδική πλάκα, χωρίς καθόλου λάδι μου φέρανε. Χωρίς καθόλου λάδι. Επίσης γίνεται και με μέλι και με χαλούμι, αλλά χωρίς καθόλου λάδι. Αυτή που πουλάνε, η πιο εκλαϊκευμένη στα περίπτερα που μου αρέσει πάρα πολύ, έχει πιο πολύ λάδι, αλλά μου αρέσει αυτή με το μέλι ή με τη ζάχαρη και την κανέλα. Παίρνω και στην Ελλάδα 2-3 για τις δύσκολες ώρες. Να μάθεις να κάνεις και να πουλάς ποτζίρε. Να μάθεις να κάνεις και να πουλάς. Απ' εκεί όταν θα πας Αθήνα. Ωραία, εκεί με βλέπω αγάπη μου. Να φτιάχνω πίτες Σατζής και να πουλάω στην Αθήνα. Ναι. Άμα τους αρέσει να αγοράζουν. Και αγοράζουν σίγουρα. Και θα βρω τη συνταγή εγώ να φτιάχνω light. Θα βρω εγώ το ειδικό light πίτσες της Σάτσις. Λοιπόν, πάμε να δούμε το κυρίως πιάτο που μας ετοίμασε η Μαρία Βουτσινά. Είναι η πρόταση σε αυτό το μήνυμα του έρωτα για τη μέρα του Αγίου Βαλεντίνου που έρχεται. Θα δούμε και το γλυκό απάνω το μαζί με το άλλο. Το γλυκό είναι αυτό. Το γλυκό είναι αυτό και θα το αποτελειώσουμε εδώ γιατί έτσι η τούρτα, η οποία είναι καταπληκτική. Φαίνεται. Σκέφτηκα ότι ξεκίνησε. Βοήθεια. Εντάξει. Λοιπόν, έλα δεν φεύγει. Είναι μια ροζ καρδιά γαρνιρισμένη με φράουλες. Εντάξει, γίνονται και αυτά, ζωντανή εκπομπή. Κοίταξε της Μαρία. Μυρίζει πανέμορφα. Πρόσωπο. Μύρισε την. Θέλω να μου πεις εσύ. Τέλεια φράουλα. Αυτή όλη έχει 200 θερμίδες. Είναι πανέμορφη. Ολόκληρη το κομμάτι. Δηλαδή, εγώ μπορώ να κάτσω αφού όλη την τούρτα και να 200 θερμίδες. Με τα υλικά όμως που ακριβώς την κάναμε. Δηλαδή, ζελέ light και στραγγιστό γιαούρτι 0% κυπριακό. Ναι. Το όποιο προϊόν. Βέβαια. Και φράουλες. Εάν την γαρνίρουμε με σαντιγί super light που έχω φέρει και μπορούμε να το κάνουμε. Να το κάνουμε τώρα. Να το κάνουμε τώρα. Λοιπόν, και θα δούμε μετά το βίντεο με τα υλικά, με τη συνταγή, με την εκτέλεση για να το φτιάξετε. Εγώ θα την γαρνίρω ανάμεσα στις φράουλες. Να γυρίσεις λίγο. Έτσι. Όχι, εσύ. Μπράβο. Συγγνώμη. Ελεύθερα συμπεθερά. Συμπεθερά. Πώς με είπε, συμπεθέρα. Λοιπόν, το γαρνίρουμε με super light σαντιγί. Και βάζουμε λίγες θερμίδες παραπάνω. Αλλά φτάνει. Και άμα θέλουμε μπορούμε να το γαρνίρουμε και γύρω-γύρω, έτσι, για ομορφιά. Είσαι μία σεφ. Ναι. Μην μου βάλετε τέτοια ιδέα. Δεν είμαι. Να γίνεις. Τι. Λες, τι πιο καλύτερο από μία διατροφολόγο κάτι θα που κάνουμε εδώ στην σε σεφ. Κάτι θα κάνουμε. Λοιπόν, γύρω-γύρω λοιπόν αυτοσχεδιάστε, όπως κάνω και εγώ τώρα. Δεν θα μαρτυρήσετε τι έκανα πριν με τη Σαντιγιέ. Να το πω. Μας την τελείωσες. Σιγά βρε. Σιγά. Λοιπόν. Θέλω να την κάνω ωραία. Εντάξει τώρα. Άσε και λίγη Σαντιγί να φάμε. Όχι, Κατερίνα, δεν κάνεις το δότη. Κάνεις έτσι. Ναι, είναι κουταλούι να πιάσεις πουζάμα. Κουταλούι. Είναι κουταλάκι. Και τελείωσε. Και η Σαντιγί και η τούρτα. Μάλιστα. Οπότε δεν είναι πάρα πολύ όμορφη. Τώρα να τη φάω να σου πω. Για να του κάνουμε το τραπέζι ή να της κάνει αυτό στο τραπέζι
Είναι πάντως κέφκολη. Χάσαμε την περίπτωση. Είναι κέφκολη τρόπη, μπορούν να τα φτιάξουν και οι άντρες. Κάνουμε το τραπέζι light σε κάτι πολύ βαρύ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ και τις δύο πάρα πολύ. Και εμείς. Πάμε να δούμε το βίντεο με τα υλικά και την εκτέλεση για το Σολομό και την τούρτα που μόλις τώρα που την αποτελειώσαμε εδώ. Και επιστρέφουμε για να συζητήσουμε ένα άλλο εντελώς διαφορετικό φυσικά θέμα που επίσης όμως σας ενδιαφέρει. Και περνάμε τώρα στο κυρίως πιάτο που είναι σολομός με συνοδεία πουρέ από γλυκοπατάτα, θυμάρι, ψητά λαχανικά και λίγα χαλεπιανά ή φιστίκια γίνης όπως τα λέμε εμείς στην Ελλάδα. Έχουμε έτοιμο, τα υλικά υπάρχουν σε κάρτες βέβαια. 2 φιλέτα σολομό, φρέσκο, γλυκοπατάτα, ντοματίνια, χαλεπιανά, φιστίκια γίνης, ψητά λαχανικά και εμείς για ευνόητους λόγους έχουμε έτοιμα 2 φιλέτα σολομού. Θα κάνουμε το ένα πιάτο, έτσι γίνεται και το άλλο. Βάζουμε λοιπόν το ένα φιλέτο σολομού στο πιάτο. Βέβαια εδώ θα δουλέψει και δική σας φαντασία. Χτυπάμε τα φιστίκια να τα έχουμε έτοιμα, χοντροκομμένα. Μερικά φιστίκια, 5-6, τα οποία είναι αφροδισιακά, νόστιμα και βιταμινούχα, όλα αυτά που κάνουμε. Τα χτυπάμε όχι ψιλοκομμένα, χοντροκομμένα. Ετοιμάζουμε το θυμαράκι που το κόβουμε από τη γλαστρούλα μας. Μπορούμε να το πάρουμε. Μπορείτε να κόψετε και περισσότερο, εσείς αν θέλετε. Και έχουμε έτοιμο το μπουρέ γλυκοπατάτας. Έχουμε βράσει τη γλυκοπατάτα και την έχουμε πολτοποιήσει στο μπλέντερ. Καταπληκτικός ο μπουρές. Και εδώ έχουμε μία καρδούλα από κάτω κενή για να πάρει και ο πουρές το σχήμα της καρδιάς, μια και η μέρα το καλεί. Θα επιχειρήσουμε. Μπορούμε να αφήσουμε και έτσι για χρώμα ή και να βγάλουμε τη φόρμα. Αλλά εγώ θα προσπαθήσω, θα το αφήσω έτσι για χρώμα. Ο πουρές γλυκοπατάτας, λοιπόν καρότα, κολοκυθάκια, πιπεριές. Και τα στολίζουμε. Ψητές πιπεριές και ομές για όποιον του αρέσει. Εγώ προτείνω ψητά γιατί μου αρέσουν. Γεύση λοιπόν, χρώμα και βιταμίνες. Βάζουμε και τα ντοματάκια, τα ντοματίνια και ρίχνουμε παντού τα φιστίκια. Αφαιρούμε την καρδιά και έχει πάρει το σχήμα της ο πουρές γλυκοπατάτας και στο τέλος πασπαλίζουμε όλο το πιάτο με χοντροκομμένο μαύρο πιπέρι ή και χρωματιστά πιπέρια μίξ, γιατί είναι και αφροδισιακό, το πιπέρι ανεβάζει τη θερμοκρασία του σώματος, πάει πάρα πολύ με το σολόμο και με όλα αυτά. Και το πιάτο μας είναι έτοιμο για να το απολαύσουμε. Και φτάσαμε λοιπόν στο πιο γλυκό κομμάτι της βραδιάς. Το πιο γλυκό όσον αφορά το γεύμα. Φτάσαμε λοιπόν στην τούρτα καρδιά, τη ροζ τούρτα καρδιά, γαρνιρισμένη με φράουλες
και light σαντιγί. Τα υλικά μας υπάρχουν σε κάρτα, καρύδια, κανέλα, λίγο μέλι, 2 γιαούρτια στραγγιστά light, 2 κουτιά ζελέ light φράουλα για να πάρει και το χρώμα. Αν θέλουμε, πολυτοποιούμε στο blender και φράουλες και τις ρίχνουμε στο μείγμα μας. Και φυσικά φράουλες, μήλα που τα ψήνουμε και είναι η βάση της τούρτας, αντί για παντεσπάνι ή κάτι άλλο, και φιλαράκια δυόσμου που το στολίζουμε και το μασάμε για καλύτερη αναπνοή. Εμείς έχουμε έτοιμα ψημένα τα μήλα, ψήνουμε σε ένα φούρνο τα μήλα, κομμένα φετούλες για να στρώσουμε την φόρμα καρδιά. Καλό είναι να αφαιρείτε η φόρμα, να την τοποθετήσουμε δηλαδή σε πιατέλα, να μην υπάρχει κάτω μέρος να αφαιρείτε. Αυτή είναι η βάση. Τα ψητά μήλα που επάνω τους ρίχνουμε κανέλα, τα έχουμε πασπαλίσει με κανέλα, με καρύδια, τα οποία τα έχουμε κοπανίσει στο γουδί και έχουμε πασπαλίσει τη βάση, και αφού είναι έτοιμη η βάση, σε μία κατσαρόλα βράζουμε τα 2 κουτιά ζελέ light σύμφωνα με τις οδηγίες του πακέτου, τη φράουλα ή κεράσι, ό,τι θέλετε προτιμώ φράουλα. Αφού βράσει το μείγμα, ρίχνουμε μέσα τα 2 γιαούρτια στραγγιστά light και τα ανακατεύουμε πάρα πολύ καλά. Παίρνει αυτό το χρώμα, είναι καταπληκτικό. Τα ανακατεύουμε πάρα πολύ καλά και μετά, αφού αυτά έχουν ανακατευθεί, τα ρίχνουμε πάνω στη βάση των μήλων και το βάζουμε στο ψυγείο για να πήξει. Όταν αυτό πήξει, τότε το γαρνίρουμε γύρω-γύρω με φράουλες και σαντιγί και το πιο ωραίο δείπνο του χρόνου είναι έτοιμο. 14 Φεβρουαρίου, γιορτή των ερωτευμένων, είναι έτοιμο το δείπνο μας, τα 2 πιάτα, το ορεκτικό, η σαλάτα, τα πληκτικά. Το Johnson's Baby είναι τόσο απαλό για μικρά και μεγάλα μωρά που έχει ψηφιστεί από μητέρες ως το απαλότερο σαμπουάν. Σαμπουάν Johnson's Baby. Ψηφίστηκε το απαλότερο από τις μαμάδες της Κύπρου. Έλα να δεις που σε έφερα. Και μη μου πεις πως δεν μοσχοβολάει περιβόλη. Μοσχοβολάει, αλλά εμείς οι γυναίκες θέλουμε και ευκολία και εξυπηρέτηση. Και τιμές και προσφορές. Και φθηνά και αλφαμέγα. Σου θυμίζει κάτι? Μου θυμίζει ότι πρέπει να πάρω φρέσκο ψάρι για τα παιδιά. Ποια παιδιά? Ποια παιδιά? Γιατί εδώ τα ψάρια ακόμα κολυμπάνε. Και τα αρνάκια. Λες και βελάζουν στα τσιγέλια. Το ξανάπα. Ο λογαριασμός? Λατρεία. Δεν το λες καλά, δεν το λες καλά. Ναι. Λατρεία αυτές οι υπεραγορές. Λατρεία! Έτσι το λένε. Μια απαλή σοκολάτα δεν τη βλέπεις μόνο. Την αισθάνεσαι, την αγγίζεις, την απολαμβάνεις. Παραδοθείτε στην ακαταμάχητη σοκολάτα Galaxy. Μοναδικά απαλή, σαν μετάξι. Galaxy, πάθος για σοκολάτα. Κατηγορούν τον Στέφανο για σεξουαλική παρενόχληση και απόπειρα βιασμού. Κι αν είναι αλήθεια, σταμάτα. Κι αν στα αλήθεια βίασε τη μαθήτρια, σταμάτα. Πρέπει να είσαι ψύχρεμος. Και μετά μπαίνω φυλακή. Μην αφήσετε να καταστραφεί όλη του η καριέρα. Το συμπαθείς πολύ το Στέφανο, Ποιος είναι αυτός? Σου θυμίζει κάτι? Εξαφανίσου. Φύγει. Πρόσεχε, μη σε δει κανείς. Είναι στιγμές. Απόψε στις 9:20. Τη σειρά σας προσφέρει το νέο Somat 10 με άμεσα ενεργή δράση.
Το καλύτερο σώματ όλων των εποχών. Σώματ 10. Διαλύεται 2 φορές γρηγορότερα και καθαρίζει ακόμα πιο αποτελεσματικά και τους πιο δύσκολους λεκέτες. Νέο Σώματ 10. Με άμεσα ενεργή φόρμουλα. Άιτα, μου κινητό μου. Πιάσει κανένας? Ωραία, Χριστίνα, δεν θα τον ξαναπιάσω. Γιατί πρέπει να φανεί τον παρακαλώ, δηλαδή? Να διερευνήσετε τους ισχυρισμούς του Νεοκλήτου Καλή ότι η γυναίκα μου είναι ζωντανή. Μετά είπε στον κύριο Αριστοδήμου ότι η γυναίκα του είναι ζωντανή. Πού ήξεραν ότι η Σοφία Αριστοδήμου είναι ζωντανή? Ό,τι αγάπησα. Απόψε στις 10 και 10 το βράδυ. Τη μετάδοση της σειράς σας προσφέρει το νέο σαμπουάν Ultrex με Nutrium 10. Όταν έχω ένα πρόβλημα, το ψάχνω σε βάθος. Νέο Ultrex ειδικά για γυναίκες με Nutrium 10. Τώρα όλη η σειρά Ultrex 1 ευρώ φθηνότερα. Το διαδίκτυο και η ασφαλής πλοήγηση στο διαδίκτυο είναι ένα πολύ σημαντικό θέμα, το οποίο μας απασχολεί σε τακτά χρονικά διαστήματα, γιατί είναι σημαντικό να ενημερωνόμαστε, είναι σημαντικό να ξέρουμε κάποια πράγματα. Σήμερα θέλω να συστήσω αμέσως τους καλεσμένους μας. Έχουμε εδώ μαζί μας, θα αρχίσω φυσικά από τις κυρίες. Από την κυρία Μαγδαληνή Ζαφυροπούλου. Καλώς ορίσατε. Καλώς σας βρήκα. Είστε μέλος της Ένωσης Ελλήνων Χρηστών Ίντερνετ. Έτσι. Μάλιστα. Που βρεθήκατε εδώ, θα μας πει ο κύριος Νικολάου στη συνέχεια για ποιο λόγο. Ο κύριος Νίκος Νικολάου, ο οποίος είναι προϊστάμενος διεθνών σχέσεων ΣΥΤΑΝΕΤ. Σωστά. ΣΥΤΑ. Σκέτσο ΣΥΤΑ. Μάλιστα. Και ο κύριος, μάλλον η κυρία Ελιάδα Σπύρου, η οποία είναι συντονίστρια γραμμής βοήθειας ασφαλούς διαδικτύου. Και ο κύριος Μάρκος Νικολετής, επικεφαλής του Τμήματος Ηλεκτρονικού Εγκλήματος Αστυνομίας. Σωστά τα έχετε θέσει και σας ευχαριστούμε για την πρόσκληση με στόχο την ενημέρωση του κοινού για την ασφαλή πλοήγηση στο διαδίκτυο. Θα μπορούσαμε και στο μέλλον να ετοιμάσουμε, και είναι και μια πρόταση, να ετοιμάσουμε πρακτικά, δηλαδή με γυρίσματα που θα παρουσιάσουμε στο κοινό πρακτικά κάποιες συμβουλές μέσω του Βάλε Αντένα. Γιατί δεν έχουμε και πολύ χρόνο σήμερα. Λοιπόν, έγινε κύριε Νικολάου σήμερα μια μερίδα με αυτό το θέμα. Παρακαλώ, τι νέο ήρθε αυτή η μερίδα να προσθέσει? Ωραία. Καταρχήν να πούμε ότι σήμερα γιορτάζουμε την Παγκόσμια ημέρα ασφαλούς διαδικτύου. Και ο τίτλος, που ήταν πολύ νομίζω σημαντικός αλλά και επίκαιρος, ανακαλύψτε το ψηφιακό κόσμο μαζί με ασφάλεια. Το μαζί και ασφάλεια θέλω να το τονίσω. Έγινε στο Hilton Park σήμερα. Είχαμε πάνω από 650 παιδιά, καθηγητές και γονιούς, και έναν από αυτά που νομίζω και οι συνάδελφοι εδώ θα το επιβεβαιώσουν, μου άρεσε το μήνυμα των παιδιών ότι θέλουμε οι γονείς μας να ξέρουν περισσότερα και να είναι πιο κοντά μας. Αυτό ήταν ένα από τα κύρια σημεία τα οποία έθιξαν τα παιδιά. Το άλλο που νομίζω βγήκε από τη συνάντηση και από τη συζήτηση και τη συμμετοχή των παιδιών, καταρχήν να πούμε, υπήρχε ένας διαγωνισμός και έχουν προβληθεί σε συνεργασία του Παιδαγωγικού Ινστιτούτου και του Cyber Ethics και της ΣΥΤΑΣ και του Υπουργείου Παιδείας. Έγινε ένας διαγωνισμός και τα παιδιά έχουν δημιουργήσει δικά τους φιλμάκια με θέμα αυτό. Μάλιστα. Ήταν εξαιρετικότατα. Παιδιά του Δημοτικού έχουν κάνει πράγματα του Δημοτικού και πήραν και μάλιστα ένα Δημοτικό πήρε ένα από τα βραβεία τα πρώτα. Λοιπόν, και απλώς χαρήκαμε αυτή τη μεγάλη συμμετοχή των παιδιών, ότι τα παιδιά ξέρουν πολύ περισσότερα. Και τα παιδιά είναι εκπαιδευτές, δεν είναι εκπαιδευόμενοι. Σε αυτό το κομμάτι τα παιδιά τα μικρά ξέρουν πολύ περισσότερα από τους γονείς. Και αυτό είναι καλό, αλλά παράλληλα αν τα αφήγεις μόνα τους τα παιδιά σε έναν κόσμο του διαδικτύου είναι επικίνδυνο. Γι' αυτό χρειάζεται η εκπαίδευση πολύ και επιγόντως, και το έχουν θίξει όλοι, για τους γονείς. Οι γονείς πρέπει να λάβουν πρωταρχικό ρόλο. Πρέπει να ξέρουν πού είναι το παιδί, τι βλέπει, πώς το καθοδηγούν. Λέτε και γονείς, εγώ θα πρόσθετα και ακόμη και παππούδες και γιαγιάδες. Γιατί τώρα είναι μοντέρνοι οι παππούδες και οι γιαγιάδες στη σήμερα εποχή. Μπορεί να προσέχουν τα παιδιά και να πρέπει να ξέρουν. Πρέπει να ξέρουμε. Το ψηφιακό χάσμα που υπάρχει είναι μεγάλο.
Κυρία Σπύρου. Βασικά θα ήταν καλά και τα παιδιά να καθίσουν με τους γονείς ή τέλος πάντων με τους πιο μεγάλους και να τους δείξουν κάποια πράγματα για το τι κάνουν στην καθημερινότητά τους πάνω στο διαδίκτυο. Με αυτόν τον τρόπο θα μάθουν και τα παιδιά πώς να είναι ασφαλείς σχετικά πάνω στο διαδίκτυο από τη σοφία των γονιών, αλλά και οι γονείς θα μάθουν πώς να χρησιμοποιούν το διαδίκτυο. Να λαμβάνουν μέτρα ναι. για να προστατεύουν τα παιδιά τους. Κυρία Ζεφυροπούλου. Καταρχάς να πω ότι είμαι πολύ χαρούμενη που συμμετείχα σήμερα σε αυτή την ημερίδα, γιατί είδα ότι είχε και απήχηση στα παιδιά. Και να συγχαρώ και τη ΣΥΤΑ που διοργανώνει τέτοιες ημερίδες, γιατί είναι πολύ σημαντικό ένας τόσο μεγάλος τηλεπικοινωνιακός πάροχος να ενδιαφέρεται για την ασφαλή πλοήγηση των παιδιών στο ίντερνετ. Να πω ότι στην Ελλάδα τα επόμενα 5 χρόνια έχει γίνει μια έρευνα και έχει δείξει ότι όλα τα σπίτια θα έχουν ίντερνετ. Επομένως, είναι αναγκαίο να μάθουμε πώς να χρησιμοποιούμε το ίντερνετ με ασφάλεια. Δεν είναι όσο δύσκολο φαίνεται για τους γονείς. Δηλαδή, ο κάθε γονιός μπορεί να κάτσει μαζί με το παιδί και να πλοηγηθούν στο ίντερνετ. Μπορεί το παιδί να περάσει χρόνο με το γονιό, να του δείξει τι κάνει στο ίντερνετ, πώς μπορεί να μπει στο Facebook και θα περάσουν ευχάριστα οι ώρες και του γονιού και του παιδιού. Κύριε Νικολετή, πόσο έχουν αλλάξει τα δεδομένα με όλα αυτά τα μέτρα που λαμβάνονται και τις ημερίδες σε ό,τι αφορά το ηλεκτρονικό έγκλημα? Δηλαδή, δεν πιανόμαστε τόσο εύκολα στον ύπνο ή ακόμη υπάρχουν οι κίνδυνοι? Το μέτρο σύγκρισης το οποίο θέλω να παραθέσω είναι το 2007, όταν δημιουργήθηκε το Γραφείο Καταπολέμησης Ηλεκτρονικού Εγκλήματος. Τα δεδομένα ήταν πολύ διαφορετικά. Πράγματι, υπήρχε μία άγνοια σε σχέση με το διαδίκτυο. Από το 2007, σήμερα έχουμε 2012, έχουν εντοπιστεί τόσο και άλλοι φορείς και μαζί προσπαθούμε και με διάφορα άλλα μέσα να ενημερώσουμε παιδιά, γονείς, χρήστες του διαδικτύου. Όντως, έχει ευαισθητοποιηθεί ο κόσμος σε αυτόν τον τομέα, ακόμη και τα παιδιά. 3 όμως είναι σημαντικοί παράγοντες, τους οποίους θα πρέπει να λάβουμε υπόψη. Είναι τα παιδιά, είναι η οικογένεια. Στην οικογένεια, τι γίνεται με τη χρήση του διαδικτύου? Το σχολείο, όπου πηγαίνουν τα παιδιά, τι κάνουν για το διαδίκτυο? Ενημερώνονται τα παιδιά? Και εμείς η κοινωνία, οι διάφοροι άλλοι φορείς. Και από τις έρευνες, ναι, κατατάσσονται και τα μέσα μαζικής ενημέρωσης στον τομέα αυτών της πληροφόρησης. Σε αυτούς όλους τους τομείς τους οποίους υπάρχουν και τα παιδιά έχουν πρωταρχικό ρόλο, αλλά και οι γονείς. Τι μπορεί να αναμένεις? Εάν στατιστικά λάβουμε υπόψη ότι οι χρήστες του διαδικτύου είναι παιδιά 10 χρονών και άνω, δεν θέλω να αναφερθώ στα περιστατικά νεαρότερης ηλικίας, αλλά ως ηλικιακά σταθμό να θέσουμε το 10 χρονών το παιδί, τότε ένα παιδί 10 χρονών τι μπορεί να αντιληφθεί, πώς μπορεί να διαχωρίσει το σωστό από το λάθος και πώς μπορεί να προστατευτεί. Τότε εμείς οι γονείς, εμείς η κοινωνία, το σχολείο στο οποίο πηγαίνει και παρατίθενται κάποιες ασκήσεις μέσω του ηλεκτρονικού υπολογιστή. Θα πρέπει όλοι εμείς να ενεργοποιηθούμε για να προστατεύσουμε τα παιδιά. Και αυτό είναι μια αλυσίδα. Και πηγαίνοντας, ναι, θα έρθει, όπως πολύ ορθά τέθηκε, και στους γονείς και στους παππούδες και στις γιαγιάδες. Μπορεί να διασφαλιστεί αυτό? Τα τελευταία 2 λεπτά δικά σας. Νομίζω ναι. Απλά να υπογραμμίσω ότι αυτή την περίοδο περνούμε από μια παραδοσιακή κοινωνία στην κοινωνία της πληροφορίας. Και από τελευταία έρευνα που έκανε πέρσι, πριν μερικούς μήνες, ο καθηγητής Σιώμος στην Κύπρο, έδειξε ότι το 80% των παιδιών είναι καθημερινά στο διαδίκτυο. Και το 55% χρησιμοποιεί, το 20% από αυτούς χρησιμοποιούν διαδίκτυο πέραν των 5 ωρών την ημέρα. Που αυτό είναι πάρα πολύ... Επίσης το άλλο που είναι πολύ σημαντικό είναι ότι τα παιδιά σήμερα, όπως παλιά λέγαμε, ότι προσέχεις το παιδί σου στο σπίτι, που μπαίνει, τι βλέπει, τι κάνει, τι παρακολουθεί. Ασφάλιση διακίνηση. Ακριβώς. Ασφάλεια και στην πλοήγηση. Όμως υπάρχει κάτι καινούριο, ότι τα παιδιά σήμερα δεν μπαίνουν μέσα από τον υπολογιστή του σπιτιού ή από του φίλου τους ή από το διαδικτυακό χώρο της γειτονιάς. Από τα κινητά. Τα έξυπνα τηλέφωνα σήμερα δίνουν την ευκαιρία στον καθένα να μπει από οπουδήποτε είναι. Άρα ακόμα και στο γήπεδο.
Άρα η μόνη σωτηρία που υπάρχει σήμερα είναι η καλή εκπαίδευση, αυτό που κάνει και η ΣΥΤΑ και το ΣΥΤΑΝΕΤ και μαζί με συνεργασία με όλους τους φορείς, τους οποίους πραγματικά ευχαριστούμε για την εξαιρετική συνεργασία που έχουμε. Μάλιστα. Είναι ότι πρέπει να ενημερώσεις και να εκπαιδεύσεις τόσο τους γονιούς όσο τους εκπαιδευτικούς, όσο και τα παιδιά. Εμείς πάντως είμαστε δίπλα σας, θα το ξέρετε με οποιοδήποτε τρόπο και στο μέλλον. Ακριβώς. Γι' αυτό λέμε το τρίγωνο εκπαίδευση γονιού, παιδιού, εκπαιδευτικού, ίσως να είναι, διότι είναι το κλειδί. Κανένας δεν κάνει τον αστυνομικό. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Κυρίες και κύριοι, ευχαριστώ και εσάς για την προσοχή σας. Γεια σας. Ραντεβού και πάλι αύριο την ίδια ώρα. Μείνετε μαζί μας. Αμέσως μετά, ονειροπαγίδα. Καλώς τα μωρά μου. Του παιδιού μου το παιδί είναι 2 φορές παιδί μου. Γι' αυτό πάντα τους δίνω το καλύτερο. Μαργαρίνη Φλόρα. Από εκλεκτά φυτικά έλαια με ω6 λιπαρά. Έτσι μεγαλώνουν γενιές και γενιές στην Κύπρο. Τώρα και πάντα Φλόρα. 7 Days Max. Το πιο μεγάλο κρουασάν από το 7 Days με ακόμα πιο αφράτη ζύμη και πλούσια γέμιση πραλίνας φουντουκιού. 7 Days Max. Απόλαυση στο maximum. Όσο καλό κι αν είναι το υγρό πιάτο σας, πάντα με το νερό κάποια ποσότητα χάνετε. Σας παρουσιάζουμε το νέο σβέλτο ενεργό τζελ που διαρκεί 5 φορές περισσότερο στο σφουγγάρι. Μόλις έρθει σε επαφή με το νερό, δεν ξεβγάζεται, αλλά μετατρέπεται σε παχύρευστο τζελ. Έτσι κάθε του σταγόνα μένει μέσα στο σφουγγάρι και διαρκεί 5 φορές περισσότερο. Νέο σβέλτο ενεργό τζελ. Ο νέος φίλος σας στο πλύσιμο των πιάτων. Το πρόγραμμα που ακολουθεί είναι κατάλληλο για γενική παρακολούθηση. Ονειροπαγίδα, κάθε μας ελπίδα κι αλυτεύουμε ψηλά. Κι όταν πέφτουνε τα αστέρια μες στα 2 σου χέρια κρύβονται όλες οι ευχές. Ρε Πέτρο μου, γιατί πήρες το περιοδικό και εξαφανίστηκες? Ποιο περιοδικό? Τα ραφτικά δεν μου ζήτησες? Τώρα τα ραφτικά, τώρα ψαρε Πέτρο. Ξαναράψτε το. Το περιοδικό γιατί το πήρες? Ήθελα κάτι να δω. Έλα βάλτα πάλι μέσα, ήθελες κάτι να δεις. Τι μπορεί να σε ενδιαφέρει εσένα από ένα περιοδικό μόδας? Τα πρέτα πορτέ. Λογαριασμό θα σου δώσω ρε Μαρούλα. Η κόρη του Λαδά. Τι έχει συμβεί στην Κατερίνα?